Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Αυτή είναι η τελευταία ζωντανή εκπομπή του ανοιχτού και ελεύθερου μικροφόνου πριν τις διακοπές του Αυγούστου της νέας παρανοϊκότητας. Θα τα ξαναπούμε Θεού θέλοντος και χαρδαλιά επιτρέποντος από το Σεπτέμβριο. Είχα σκοπό να σας έλεγα ότι μπορείτε να συνεχίζετε να ενημερώνεστε υπεύθυνα και ελεύθερα για τα θέματα που αναλύονται στην εκπομπή από την ομάδα μας στο Facebook Κίνηση Αφυπνισμένων για Συμμετοχική Δημοκρατία, αλλά σήμερα οι εγχώροι τοποτηρητές της μιας και μοναδικής απόλυτης αλήθειας αποφάσισαν απροειδοποιητά να την κλείσουν τη σελίδα. Αν νομίζουν ότι με παρόμοιες φασιστικές ενέργειες θα μπορέσουν να φημώσουν μια από τις ελάχιστες φωνές αντίστασης στον καλπάζοντα αυταρχισμό και την εξαπάτηση των πολιτών, είναι βαθιά γελασμένοι. Η πράξη τους δείχνει ξεκάθαρα ότι φοβούνται την αλήθεια και μέσα στον πανικό τους αποκαλύπτουν το πραγματικό τους πρόσωπο πίσω από τις μάσκες του επιστημονισμού. Η τρομοκρατία δεν θα περάσει, γιατί θα συσπυρώσει ακόμα περισσότερο τους σκεπτόμενους και ανυπότακτους πολίτες. Θέλω λοιπόν να ενημερώσω τους 9.000 φίλους μέλη της σελίδας ότι σύντομα θα επανέλθουμε με νέα ομώνυμη σελίδα, αλλά και θα βρούμε μια νέα κοινωνική πλατφόρμα όπου θα μπορούμε, ελπίζω, να εκφραζόμαστε ελεύθερα. Για τα νεότερα μπορείτε να παρακολουθείτε τις αναρτήσεις στο προφίλ μου. Ο George Orwell έχει πει πως σε μια εποχή παγκόσμιου ψεύδους το να λες την αλήθεια είναι μια πράξη επαναστατική. Και η ρίση αυτή ταιριάζει απόλυτα με το σημερινό μας θέμα που είναι η μη βίαιη επανάσταση. Σήμερα η μη βίαιη εξέγερση των πολιτών είναι καθήκον και επιτακτική ανάγκη, γιατί διακυβεύεται άμεσα η ελευθερία και όσα συνταγματικά και δημοκρατικά δικαιώματα μας έχουν απομείνει. Πριν πούμε όμως στο κύριο θέμα, δεν μπορώ να αντισταθώ στον πειρασμό να αναφερθώ στη συνεχιζόμενη τρομοκρατία των πολιτών με τις καθημερινές ανακοινώσεις για τα ημερήσια αλλά και τα συνολικά κρούσματα του φαντοματικού COVID-19 και τα αυξανόμενα μέτρα που αδικαιολόγητα μέρα με τη μέρα επιβάλλονται. Σε μια υποτιθέμενη ελεύθερη και δημοκρατική χώρα θα δινόταν ο λόγος και σε άλλες επιστημονικές φωνές που έχουν διαφορετικές απόψεις από την επίσημη και αυταρχικά επιβεβλημένη. Κάτι τέτοιο όμως απουσιάζει κραυγαλαία από όλα τα καλοταϊσμένα συστημικά μέσα. Από την έναρξη της λεγόμενης πανδημίας εφαρμόζεται πολύ αυταρχική λογοκρισία και στο διαδίκτυο, όπως το σημερινό επεισόδιο που δεν είναι και το μοναδικό. Όσοι ασχολείστε με το Facebook ξέρετε ότι αυτά τα περίφημα fake news, που είναι ένας δάκτυλος αυταρχικός από πίσω που τα διακινεί, επιβάλλουν κάθε τόσο λογοκρισία στο οτιδήποτε δεν συμφωνεί με την τρέχουσα επίσημη άποψη. Αλλά και στα δελτία ειδήσεων, αν δείτε συνεντεύξεις στους περαστικούς, ποτέ δεν θα ακούσετε κάποιον να καταδικάζει τα μέτρα. Είναι επιλεγμένοι όσοι μιλάνε υπέρ ή δασκαλεμένοι να μιλάνε υπέρ. Μας δείχνουν λοιπόν επιλεκτικά μια πλασματική εικόνα της χώρας υπάκουων υπηκών που δοξάζει και ευγνωμονεί τους σωτήρες της. Αυτή την εικόνα θέλουν να περάσουν προς τα έξω. Η πραγματικότητα όμως που γνωρίζουμε όλοι μας στην καθημερινότητά μας είναι πολύ διαφορετική και δεν μπορεί να κρυφτεί κάτω από ταχυδακτυλουργικές σκηνοθεσίες και μαγειρέματα στοιχείων. Το μεγάλο δυστύχημα είναι ότι πλην ελαχίστων εξαιρέσεων απουσιάζουν σκανδαλωδώς οι ελεύθερες φωνές αντίστασης των πολιτικών, των διανοούμενων, των επιστημόνων μπροστά σε αυτή την προσπάθεια εγκαθίδρυσης της νέας παρανοϊκότητας, σκλαβιάς και σκοταδισμού.
Καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Όχι μόνο δεν υπάρχει σε εξέλιξη καμία πανδημία στη χώρα μας, κλινικά, αλλά ούτε καν επιδημία κορονοϊού. Και αυτή η δήλωση δεν προέρχεται από κάποια συνωμοσιολογική θεωρία, αλλά από την κοινή εμπειρία όλων μας, από τους ανεξάρτητους επιστημονικούς φορείς που ακόμα υπάρχουν, ευτυχώς, αλλά και τους επίσημους ορισμούς του όρου πανδημία και επιδημία. Ας τους υπενθυμίσουμε. Η λέξη πανδημία δεν πρέπει να χρησιμοποιείται ελαφρά την καρδία ή απρόσεκτα. Ποιος το δηλώνει αυτό? Θα σας φανεί περίεργο, αλλά ο επικεφαλής του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, Τέτρος Ανταντόμ Γκεμπρεγιέσους, ο οποίος λέει είναι μια λέξη που μπορεί να προκαλέσει ανεξέλεκτο φόβο ή την αδικαιολόγητη παραδοχή ότι δεν υπάρχει λόγος να πολεμούμε πια κάτι που μπορεί να οδηγήσει σε περαιτέρω θανάτους. Αυτό είναι δική του διευκρίνηση. Ξέρετε φίλοι μου, αυτή την εποχή ο κόσμος έχει διχαστεί. Η μεγαλύτερη μερίδα έχει υποστεί την πλήση εγκεφάλου των μέσων και έχει φοβηθεί. Συνέχεια μια του λένε το ένα, μια του λένε το άλλο. Οι ειδικοί, πάντα οι ειδικοί μιλάνε. Απ' την άλλη μεριά υπάρχουν αυτοί που έχουν ενημερωθεί καλύτερα. Δεν μιλάω για τους συνωμοσιολόγους, μακριά από εμάς, μιλάμε με επίσημα στοιχεία. Δεν χρειάζεται να υπάρχει ένταση και σύγκρουση. Αυτό που χρειάζεται ο πολίτης αυτή τη στιγμή είναι νηφαλιότητα, λογική, διάκριση και σωστή ενημέρωση. Και δυστυχώς τα συστημικά κανάλια δεν είναι η πλέον κατάλληλη πηγή ενημέρωση. Αλλά δόξα τω Θεώ ακόμα μπορεί κανείς να ανατρέξει σε επίσημα site επιστημονικά, να βρει στοιχεία και να καταλήξει μόνος του σε ένα συμπέρασμα. Αυτό που κάνουμε σε αυτή την εκπομπή δεν είναι τίποτα άλλο παρά να επιλέγουμε επίσημες, εγκεκριμένες, σοβαρές επιστημονικές πηγές που έχουν διαφορετική αντίληψη της πραγματικότητας από αυτή που μας σερβίρεται. Τι είναι λοιπόν μια πανδημία? Σύμφωνα με τον επίσημο ορισμό, πανδημία είναι μια επιδημία λιμωδών ασθενειών που εξαπλώνεται με πολύ γρήγορους ρυθμούς σε μεγάλη περιοχή και απειλεί το σύνολο του πληθυσμού. Από τα επίσημα μηδαμινά ελεγχόμενα νούμερα θετικών κρουσμάτων και όχι αρρώστων, σημαντικό αυτό, που ανακοινώνει η ΕΟΔΗ, κάτι τέτοιο δεν υφίσταται. Επίσης, για να μιλάμε για επιδημία, θα πρέπει να υπάρχει μαζική εμφάνιση ασθενών. Σε αυτήν την περίπτωση, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης θα μας κατέκλυζαν από δραματικές εικόνες των νοσοκομείων και των μονάδων εντατικής θεραπείας όπως κάνανε το Φεβρουάριο, το Μάρτιο. Ούτε και αυτό όμως συμβαίνει. Παρά τους ποικίλους και πολυάριθμους συνοστισμούς που καθημερινά πραγματοποιούνται σε επίσημα όλων αυτών των επιλεκτικών απαγορεύσεων, κάνουν προβλέψεις πως όταν βγούμε από την καραντίνα θα υπάρχει τον Ιούνιο, το τέλη Μαΐου, αρχές Ιουνίου, ένα μεγάλο μπαμ, ένα δεύτερο κύμα το οποίο θα μας πάρει και θα μας σηκώσει, θα γεμίσει τα νοσοκομεία, τις εντατικές. Βλέπετε κάτι τέτοιο γύρω σας? Εγώ ούτε φτέρνισμα δεν ακούω. Όταν επιβλήθηκε πρόσφατα η χρήση της μάσκας στο σούπερ μάρκετ, θυμάστε πόσα ήταν τα κρούσματα τα επίσημα? Αυτά που ανακοινώθηκαν από τον ΕΟΔΗ, που μπορούμε και να αμφισβητήσουμε τον αριθμό. Εν πάση περιπτώσει, σας πάρουμε τα νούμερα που έχουν δώσει. Ήταν, λέει, την παραμονή 28 νέα κρούσματα, 12 εκ των οποίων εντοπίστηκαν στις πύλες εισόδου της χώρας. Συνεπώς, εφόσον εντοπίστηκαν, τους βγάζουμε από το λογαριασμό. Και τι μας μένουνε? 16 σε όλη την Ελλάδα. Και μάλιστα 3 στην Αττική των 4 εκατομμυρίων, 2 στην περιφερειακή ενότητα Θεσσαλονίκης, 2 στην Ξάνθη, 2 στη Μαγνησία, 1 στη Λάρισα, 1 σε ολόκληρο το Ηράκλειο, 1 στην περιοχή της Χαλκιδικής. 16 κρούσματα για 10.700.000 πληθυσμό. Όχι άρρωστοι, θετικά τεστ. Τώρα πέστε μου, αυτό είναι επιδημία, είναι πανδημία, πώς λέγεται? Θα πρέπει, αν το δεχτούμε, να ξαναγράψουμε τα βιβλία της μικροβιολογίας. Τότε τι συμβαίνει? Γιατί τόσο θόρυβος και ποιος ο λόγος της υποχρεωτικής μάσκας στα σούπερ μάρκετ? Κάτι που δεν είχε επιβληθεί
ούτε την περίοδο της καραντίνας. Τους λόγους αυτούς τους έχουμε αναλύσει στις προηγούμενες εκπομπές. Μιλήσαμε για όλη αυτή την τρομολαγνία και πού αποσκοπεί και δεν θέλω να σας κουράζω με την επανάληψη. Όποιος θέλει μπορεί να τρέξει περασμένες εκπομπές και να τα πληροφορηθεί. Με τον καιρό θα τους αντιληφθούν και οι πλέον δύσπιστοι. Άλλωστε και ο κύριος Σύψας είχε πει ότι αυτό γίνεται για συμβολικούς λόγους. Άρα για να μην ξεχνιόμαστε. Έτσι, για να μην ξεχνιόμαστε. Για να μην ξεχνιόμαστε, τρομοκρατείται ο κόσμος. Και τα μέτρα δεν είναι μόνο συμβολικά, είναι και σουρεαλιστικά. Όπως το περίφημο μέτρο, τα μπαίνετε στο μετρό που είναι γεμάτο ένας πάνω στον άλλο και υπάρχουν καρέκλες που λέει μην καθίσεις. Απαγορεύεται. Γιατί είσαι κοντά στον άλλο. Και οι όρθιοι είναι πραγματικά ο ένας πάνω στον άλλο. Τώρα που ερχόμουν με το μετρό, έκανες αγώνα για να σταθείς όρθιος και για να βγεις από την έξοδο. Αλλά υπήρχαν καρέκλες άδειες. Αν αυτό δεν είναι παρανοϊκότητα, δεν είναι σουρεαλισμός, τι είναι? Εξυπηρετεί την προστασία του πολίτη? Και πού είναι το περίφημο ένα μέτρο που πρέπει να απέχει? Αν ήταν έτσι, θα πρέπει να υπάρχουν ένα σειρμό στο λεπτό και να υπάρχει έλεγχος μέσα, να μπαίνουν 10-10 στα βαγόνια. Νομίζω ότι εδώ πέρα παίζεται μια μεγάλη φάρσα, μια φαρσοκομωδία, που όμως έχει πολύ σοβαρές επιπτώσεις και στην ψυχική υγεία των πολιτών, αλλά και πάνω απ' όλα στην οικονομία μας. Τα κρούσματα με τα οποία μας βομβαρδίζουν καθημερινά είναι τα περισσότερα άτομα θετικά στον κορονοϊό, που αναπτύσσουν αντισώματα ασυμπτωματικά και όχι κλινικά ασθενείς. Αν υπάρχουν κλινικά ασθενείς, για να μας το πούνε τα δελτία ειδήσεων. Τόσοι ασθενείς, τόσο σοβαρά, μας λένε 5 συνεντατικοί. 5 για ποιο λόγο? Μήπως είχαν ατύχημα και βρεθήκαν και θετικοί στον κορονοϊό? Μήπως είχαν χρόνιο καρκίνο και έτυχε να έχουν και κορονοϊό? Αυτό είναι ο λόγος για να τρομάζουν τον κόσμο? Στο κάτω-κάτω, η μετάδοση μιας λίμωξης, ειδικά όταν εξασθενεί, είναι και το ζητούμενο, είναι το επιθυμητό. Τώρα που το καλοκαίρι έχει αποδεδειγμένα, και θα τα αναφέρω πιο κάτω τα επίσημα στοιχεία που έχουμε, μειωθεί η ισχύς του ιού, η μετάδοσή τους όσο το δυνατό περισσότερους θα ήταν ο ιδανικότερος τρόπος για την εξασφάλιση της μασικής ανοσίας. Αν θέλουμε όμως να προωθήσουμε τα εκατομμύρια εμβόλια που έχουν παραγγελθεί, κάτι τέτοιο φυσικά δεν είναι επιθυμητό. Τα άτομα πρέπει να κρατηθούν μακριά από την πιθανή εξασθενημένη μετάδοση και έτσι το φθινόπωρο να υπάρξει το περίφημο δεύτερο, τρίτο κύμα, δεν ξέρω κι εγώ, θα χάσουμε το νούμερο σε λίγο, που έχει προαναγγελθεί από τις Κασάνδρες και ίσως μπορεί και να συμβεί ακριβώς εξαιτίας των μέτρων προφύλαξης. Τα δελτία ειδήσεων μεταδίδουν άοκνα παράλογους φόβους για τον COVID, που δεν αντικατοπτρίζουν την πραγματική τάση που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Στατιστικά στοιχεία που μη συστημικοί επιστήμονες θεωρούν καθυστερημένα ελλειπή επικαλούνται ως πρόσχημα για την επιβολή αυστηρών και παράλογων μέτρων. Στα έκτακτα περιστατικά των νοσοκομείων, στην καθημερινή πρακτική, σοβαρές περιπτώσεις ίωση από κορονοϊό φαίνεται να έχουν εξαφανιστεί. Όπως λέει ο καθηγητής Τζουζέπε Ρεμούτσι, και αναφέρομαι συχνά στην Ιταλία, εκτός του ότι έχω μια εξοικείωση, αφού έχω σπουδάσει στην Ιταλία, αλλά και γιατί επειδή ήταν το επίκεντρο αυτής της μεγάλης έξαρσης του κορονοϊού, ειδικά στην περιοχή της Λομβαρδίας, στο Μιλάνο, το τι λένε εκεί οι καθηγητές και οι κλινικάρχες είναι πολύ σημαντικό για να κατανοήσουμε την κατάσταση. Ο Τζουζέπε Ρεμούτσι, λοιπόν, διευθυντής του Ινστιτούτου Φαρμακολογικής Έρευνας Μάριο Νέγκρι στο Μιλάνο, που εξειδικεύεται στην έρευνα, την εκπαίδευση και την ενημέρωση σχετικά με τις βιοιατρικές επιστήμες, λέει: τα νέα θετικά κρούσματα του κοροναβίρους δεν είναι πλέον μεταδοτικά σε σύγκριση με την πρώτη φάση πανδημίας, γιατί το ιικό φορτίο έχει μειωθεί σημαντικά. Το επαναλαμβάνω για να το εμπεδώσετε. Τα νέα θετικά κρούσματα του κορονοϊού δεν είναι πλέον μεταδοτικά σε σύγκριση με την πρώτη φάση πανδημίας, γιατί το ιικό φορτίο έχει μειωθεί σημαντικά. Το ίδιο βέβαια έχει υποστηρίξει ως γνωστόν και η Μαρία Βον Κέρκοφ,
τεχνική επικεφαλής της αντιμετώπισης πανδημίας του κορονοϊού στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, που δήλωσε το προφανές ότι πολλές χώρες που εφαρμόζουν την ιχνηλάτηση των επαφών έχουν εντοπίσει ασυμπτωματικά περιστατικά, αλλά δεν διαπιστώνουν ότι προκαλούν περαιτέρω μετάδοση του ιού. Ως ήταν αναμενόμενο, οι απανταχού εκφοβιστές λοιμοξιολόγοι της μόνης και απόλυτης αλήθειας έσπευσαν να την αντικρούσουν, χωρίς όμως να προσκομίζουν κλινικά επιχειρήματα ή να έχουν μελετήσει τα στοιχεία της Κέρκοβ, όπως παραδέχθηκε ο Λίαμ Σμιθ, καθηγητής κλινικής επιδημιολογίας στο London School of Hygiene and Tropical Medicine. Λέει δεν είναι αλήθεια. Μα δεν είχε καν διαβάσει τα στοιχεία. Πώς έβγαλε τα συμπεράσματα? Καθημερινά, παρά την επίσημη τρομοκρατία και τρομολαγνία, πληθαίνουν οι μελέτες που επιβεβαιώνουν την άποψη ότι οι ασυμπτωματικοί με χαμηλό οικό φορτίο δεν είναι μολυσματικοί. Επί παραδείγματι, η Κίνα ανακοίνωσε την περασμένη εβδομάδα ότι 300 ασυμπτωματικοί φορείς του COVID-19 στην πόλη Ιουχάν, επίκεντρο της πανδημίας, δεν βρέθηκαν μολυσματικοί. Γιατί δεν μας τα λένε αυτά τα στοιχεία? Γιατί τα κρύβουν? Τι έχουν να φοβηθούν? Μήπως ο κόσμος χαλαρώσει? Και άμα χαλαρώσει, τι φοβόνται περισσότερο? Ότι θα δεχτεί εμβόλια? Θα βγει στους δρόμους? Θα αρχίσει να εξεγείρεται? Μάλλον αυτό. Είναι πολύ διαφωτιστική η συνέντευξη που έδωσε ο καθηγητής Τζουζέπε Ρεμούτσι, την οποία την είχα μεταφράσει και την είχα αναρτήσει ακριβώς στην ομάδα στο Facebook που μας κλείσανε, στον δημοσιογράφο Μάρκο Ιμαρίζιο, για λογαριασμό της ιστορικής και πρώτης σε κυκλοφορία εφημερίδας του Μιλάνου, Κοριέρε ντελα Σέρα, και σας την παραθέτω με δική μου μετάφραση. Μια τέτοια συνέντευξη αποκλείται να βρείτε σε οποιοδήποτε εφημερίδα, σε οποιοδήποτε έντυπο και σε οποιαδήποτε τηλεόραση ελληνική. Σας προκαλώ να ψάξετε. Ούτε μία δεν θα βρεθεί. Μα δεν είναι λίγο περίεργο? Δεν σας κάνει κάτι να σκεφτείτε όλο αυτό? Τόσο το πλήρες κείμενο της συνέντευξης, όσο και πολλά άλλα, τα είχαμε ανεβάσει, θα τα ξανανεβάσουμε. Η ομάδα αυτή λοιπόν που είχαμε στήσει, και θα την ξαναστήσουμε, ό,τι και να κάνουν, όσο και να την κρεμίζουν, εμείς θα την ξαναχτίσουμε, αποτελεί ένα προπύργιο προάσπισης της αλήθειας, της δημοκρατίας, της ελευθερίας, που βρίσκεται υποδιωγμών και των ατομικών ελευθεριών και συνταγματικών που καταπαντούνται βάναυσα στη νέα παρανοϊκότητα, χωρίς κανείς να αντιστέκεται από τους λεγόμενους αντιπολιτευτικούς, αν υπάρχει αντιπολίτευση σε αυτή τη χώρα. Ξεκινάμε λοιπόν τη συνέντευξη. Καθηγητά Ρεμούτσι, να ξαναμπεί, το ρωτάνε, σε καραντίνα η Λομβαρδία? Και απαντάει, όχι, προς Θεού. Αντίθετα, το Ανώτατο Ινστιτούτο Υγείας και η κυβέρνηση πρέπει να συνειδητοποιήσουν πόσο και πώς έχει αλλάξει η κατάσταση από εκείνη τη μακρινή 20 Φεβρουαρίου και πρέπει να πράξουν ανάλογα. Διαφορετικά συμβάλλουμε ίσως ακούσια στη διάδοση του αδικαιολόγητου φόβου. Ερώτηση. Ακόμα και με ημερήσιο μέσο όρο 70 νέων κρουσμάτων που συγκεντρώνονται σε μια περιοχή? Απάντηση. Πρέπει να εξηγήσουμε τι συμβαίνει τους ανθρώπους που σωστά φοβούνται όταν ακούνε αυτά τα δεδομένα. Εδώ στο Ινστιτούτο Μάριο Νέγκρη πρόκειται να δημοσιεύσουμε μια μελέτη η οποία περιέχει χρήσιμες πληροφορίες για να κατανοήσουμε την κατάσταση. Τουλάχιστον έτσι ελπίζω. Περί τίνος πρόκειται? Μια σύντομη εισαγωγή, ελπίζω να μην είναι βαρετή, σχετικά με τη λειτουργία των ταμπών, δηλαδή τα τεστ ανίχνευσης του γονιδιώματος του νέου κορονοϊού SARS-CoV-2. Για την έρευνα του ιού χρησιμοποιείται η τεχνητή αλυσιδωτής αντίδρασης πολυμεράσης, η λεγόμενη PCR, Polymerase Chain Reaction, ικανή να ενισχύσει ορισμένα συγκεκριμένα θράβασματα DNA σε ένα βιολογικό δείγμα. Του λέει ο δημοσιογράφος, ωραία μέχρι εδώ, παρακάτω. Για το COVID-19 λειτουργεί ως εξής. Το γονιδίωμα του κορονοϊού
που υπάρχει στα επιχρήσματα, ξέρετε αυτό με την πατονέτα, δηλαδή το RNA μεταγράφεται, τώρα δεν είναι σκόπιμο να σας εξηγήσω όλες τις τεχνικές λεπτομέρειες, μεταγράφεται στο DNA, ένα αντίγραφο, και ενισχύεται με την τεχνική PCR, η οποία αυξάνεται σε τεράστιο βαθμό το αρχικό γενετικό υλικό. Τώρα, προσέξτε, όσο υψηλότερο είναι το περιεχόμενο σε RNA, δηλαδή του ιού, ως εκ τούτου ο ιός, τόσο λιγότερο χρειάζεται να ενισχυθεί. Και τώρα ρωτάει, και ποια είναι η έρευνά σας? Πραγματοποιήσαμε μια έρευνα 133 ερευνητών στο Μάριο Νέγκρι και σε 298 υπαλλήλους του Μπρέμπο. Συνολικά βρέθηκαν 40 περιπτώσεις θετικών επιχρησμάτων. Όμως, η θετικότητα αυτών των τεστ εμφανίστηκε μόνο με πολύ υψηλούς κύκλους ανίχνευσης, μεταξύ 34 και 38 κύκλων, που αντιστοιχούν σε 35.000-38.000 αντίγραφα υλικού RNA. Και εύλογο να ρωτήσετε κι εσείς, όπως και ο δημοσιογράφος, και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι υπάρχουν περιπτώσεις θετικότητας πολύ χαμηλού υλικού φορτίου που δεν είναι μεταδοτικές. Τα ονομάζουμε κρούσματα, αλλά είναι απλά θετικά στο τεστ άτομα. Ο σχολιασμός των δεδομένων που παρέχονται κάθε μέρα είναι άχρηστος, γιατί πρόκειται για μια μη μεταδοτική θετικότητα που δεν έχει επιπτώσεις στην πραγματική ζωή. Ας μην ξεχνάμε ότι ένα θετικό αποτέλεσμα CPR αντανακλά μόνο την ανίχνευση υλικού RNA και δεν υποδηλώνει απαραίτητα την παρουσία βιώσιμου ιού. Αυτό ακριβώς υπογράμμισε στη συνέντευξή του ο Δ. Ρόμπερτ Ριγκόλι, διευθυντής μικροβιολογίας στο Τρεβίζο, αντιπρόεδρος των Ιταλών μικροβιολόγων και συντονιστής 14 μικροβιολογικών κλινικών στην περιφέρεια του Βένετο που ασχολούνται με την ανάλυση των επιχρησμάτων. Δήλωσε λοιπόν ο Ριγκόλι: τώρα, σε σύγκριση με το παρελθόν, υπάρχουν πολύ λίγα θετικά τεστ για τα οποία το ερώτημα αρχίζει να ανακύπτει αν είναι πραγματικά θετικά ή είναι ψευδώς θετικά, κομμάτια ιών που δεν είναι αντιγραφόμενα. Ας επιστρέψουμε όμως στη συνέντευξη του καθηγητή Ρεμούτσι. Ερώτηση: πόσο πρέπει να ενισχύσουμε για να έχουμε μεταδοτικότητα, θετική μεταδοτικότητα? Κάτω από τις 100.000 αντίγραφα του RNA δεν υπάρχει ουσιαστικός κίνδυνος μετάδοσης, σύμφωνα με μια εργασία που μόλις δημοσιεύθηκε από το έγκυρο επιστημονικό περιοδικό Nature και επιβεβαιώθηκε από πολλές άλλες μελέτες. Έτσι, κανένα από τα θετικά μας 40 περιστατικά δεν θα ήταν μεταδοτικό. Επαναλαμβάνω, κανένα από τα θετικά 40 περιστατικά δεν θα ήταν μεταδοτικό, λέει ο καθηγητής. Αυτό σημαίνει ότι ο αριθμός των νέων περιπτώσεων μπορεί να αφορά άτομα που έχουν τόσο μικρό RNA στο τεστ τους που δεν μπορεί να μολύνουν ούτε κύτταρα. Σε επαφή με τα πραγματικά θετικά RNA εκείνο του Μαρτίου και στις αρχές Απριλίου, τα κύτταρα αντίθετα πέθαναν μέσα σε λίγες ώρες. Τώρα ούτε που καν προκαλούν το παραμικρό. Και του λέει ο δημοσιογράφος: ωραία, αλλά μια μελέτη Μάριο Νέγκρι ίσως δεν είναι αρκετή για να βγάλουμε ένα γενικό συμπέρασμα. Κάνει το δικηγόρο του διαβόλου. Απάντηση: πράγματι. Μια μελέτη του Κορεάτικου Κέντρου Πρόληψης Νοσημάτων σε 285 θετικά ασυμπτωματικά άτομα ανίχνευσε 790 από τις άμεσες επαφές τους. Πόσα νέα θετικά άτομα βρέθηκαν? Κανένα. Είπαμε 790 άτομα που ανιχνεύτηκαν από τους 285 θετικούς. Κανείς. Και μπορώ να σας αναφέρω πολλές άλλες μελέτες που βγάζουν παρόμοια συμπεράσματα. Αυτά δεν θα τα ακούσετε, φίλοι μου, από τα δελτία ειδήσεων, γιατί δεν εξυπηρετούν. Ερώτηση: με συγχωρείτε, πριν μετρούσαν μόνο τα θετικά κρούσματα και τώρα δεν ισχύει το ίδιο? Τώρα ξέρουμε περισσότερα. Το ISS και η κυβέρνηση πρέπει να χαρακτηρίσουν
τη νέα θετικότητα ή να επιτρέψουν στα εργαστήρια να το κάνουν, εξηγώντας τους ανθρώπους ότι η θετικότητα κάτω των 100.000 αντιγράφων δεν είναι μεταδοτική. Οπότε δεν έχει κανένα νόημα να μένεις στο σπίτι, να απομονωθείς, όπως δεν είναι πλέον χρήσιμο να κάνει κανείς ανίχνευση που ήταν χρήσιμη στην αρχή της επιδημίας. Έχετε ακούσει ποτέ όταν μας αναφέρουν τα κρούσματα να μας λένε πόσες φορές πολλαπλασιάστηκε το RNA, τι υλικό φορτίο είχαν αυτά τα θετικά δείγματα? Όχι βέβαια. Αλλά πώς θα δημιουργήσουμε το σενάριο τρομοκρατίας? Λέτε ότι το τρέχον σύστημα που βασίζεται στα μοριακά τεστ είναι λάθος. Καθόλου. Αλλά συνεχίζεται με γραφειοκρατικό τρόπο, με κανόνες που δεν λαμβάνουν υπόψη αυτό που προκύπτει από την επιστημονική βιβλιογραφία. Εσείς ο ίδιος μου είπατε ότι η επιστημονική κοινότητα και οι κυβερνήσεις χρειάζονται τουλάχιστον 1 χρόνο για να αποδεχτούν τα αποτελέσματα των μελετών. Σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση θα ήταν καλύτερο να επιταχυνθεί. Διαφορετικά δημιουργείται αδικαιολόγητος πανικός. Αδικαιολόγητος πανικός. Ερώτηση. Πώς εξηγείται ότι η συντριπτική πλειοψηφία των νέων περιστατικών καταγράφεται μόνο σε μια περιοχή? Υπήρξε τεράστιος αριθμός ασθενών, ο ιός κυκλοφόρησε πολύ και αυτά είναι τα υπολείμματα αυτής της εξάπλωσης. Δεν ανησυχείτε ότι χθες καταγράφηκαν 216 νέα κρούσματα στη Λομβαρδία από τα 333 σε όλη την Ιταλία? Απάντηση. Όχι. Αν είναι θετικά με τον ίδιο τρόπο με αυτά της έρευνάς μου, δηλαδή με μια θετικότητα πολύ μικρότερη από τις 100.000, επειδή δεν μπορούν να μολύνουν άλλους. Και αν δεν είναι, υπάρχει μόνο ένας τρόπος να το μάθουμε. Πρέπει να ανακοινώνουμε το φορτίο COVID-19 που περιέχεται στα νέα θετικά τεστ. Πρέπει λοιπόν να ζητήσουμε επίσημα από τον ΕΟΔΗ, από την κυβέρνηση, από το Υπουργείο Υγείας, κάθε φορά που μας λένε τα θετικά, να μας λένε με τι φορτίο είναι αυτά τα θετικά. Φυσικά δεν ξέρουμε αν θα μας δώσουν και τα σωστά νούμερα, γιατί τα νούμερα ο καθένας τα φτιάχνει όπως θέλει. Και λέει, είναι αυτό ακριβώς που ζητάω. Ο ιός είναι ο ίδιος. Αλλά για λόγους που κανείς δεν ξέρει και ίσως και για αυτό το λόγο υπάρχει μεγάλη δυσκολία να το παραδεχτούμε, σε αυτά τα τεστ υπάρχει πολύ λιγότερος ιός από ό,τι πριν. Και αυτό πρέπει να ληφθεί υπόψη. Αυτά τα δεδομένα τα έχουν υπόψη στην κυβέρνηση. Τα έχουν υπόψη στο ΕΟΔΗ. Και αν τα έχουν, γιατί δεν τα λένε στον κόσμο? Γιατί έτσι θα μπορούσαμε να είμαστε πιο ήσυχοι, να μπορεί να λειτουργήσει και η έρημη η τουριστική περίοδος του Αυγούστου, να μην καταστραφεί η οικονομία, εκτός και αν υπάρχουν άλλα σχέδια. Έχουμε ήδη αναφέρει σε προηγούμενη εκπομπή, αλλά αξίζει να τις επαναλάβουμε, τις δηλώσεις του επικεφαλής του νοσοκομείου Σαν Ραφαέλε του Μιλάνου, Αλμπέρτο Ζαγκρίλο, διευθυντή της εντατικής θεραπείας, ο οποίος ήδη από τις 31 Μαΐου ήταν πεπισμένος, σημειώστε, 31 Μαΐου, ήταν πεπισμένος ότι ο COVID-19 από κλινική άποψη δεν υπάρχει πλέον. Και πραγματικά η σημερινή κατάσταση τον επιβεβαιώνει. Κατά τη διάρκεια της εκπομπής με Τζόρα Ιμπιού στη Ράιτρε είπε «Μου έρχεται να βάλω τα γέλια. Σήμερα είναι 31 Μαΐου και περίπου πριν 1 μήνα ακούσαμε επιδημιολόγους να λένε ότι φοβόντουσαν πάρα πολύ ένα νέο κύμα προς το τέλος του μήνα, αρχές Ιουνίου. Και ποιος ξέρει πόσα κρεβάτια εντατικής θα έπρεπε να εξευρεθούν». Στην πραγματικότητα, ο ιός ουσιαστικά δεν υπάρχει από κλινική άποψη. Αυτό πρόσθεσε, λέει, το Πανεπιστήμιο Σαν Ραφαέλε. Το λέει μια μελέτη που πραγματοποιήθηκε και από τον ιολόγο και διευθυντή του Ινστιτούτου Ιολογίας καθηγητή Κλεμέντη. Το λέει και το Πανεπιστήμιο Έμορι της Ατλάντα, ο καθηγητής Σιλβέστρη. Τα τεστ που πραγματοποιήθηκαν τις τελευταίες 10 μέρες έχουν από ποσοτική άποψη απειροελάχιστο υλικό φορτίο σε σύγκριση με εκείνα που πραγματοποιήθηκαν σε ασθενείς πριν από 1 ή πριν από 2 μήνες. Και καταλήγει, το δηλώνω με πλήρη συνείδηση του δράματος που έζησαν οι ασθενείς που δεν τα κατάφεραν,
Αλλά δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να εφιστούμε την προσοχή ακόμα με τόσο γελίο τρόπο, δίνοντας το λόγο όχι στους κλινικούς, όχι στους πραγματικούς ιολόγους, αλλά σε εκείνους που αυτοαποκαλούνται καθηγητές. Ο ιός από κλινική άποψη δεν υπάρχει πλέον. Πολύ σημαντική είναι και η θέση του Dr. Στέφανο Μανέρα, αναισθησιολόγου, που υπηρέτησε στο νοσοκομείο Πάπα Τζοβάνι 23ο στο Πέργαμο κατά τη διάρκεια της ακμής της επιδημίας. Θυμάστε τον Πέργαμο, εκεί που παρέλαβαν τα καμιόνια. Και λέει ο Μανέρα, ο ιός δεν είναι πια εκείνος του Φεβρουαρίου και του Μαρτίου. Έχει χάσει μεγάλο μέρος από τη μολυσματικότητά του. Και οι ασθενείς δεν αρρωσταίνουν πια με τον ίδιο τρόπο. Αρκεί να δει κανείς τον αριθμό των ασθενών που πηγαίνουν στο νοσοκομείο. Κάποιοι στην Επιχειρησιακή Επιτροπή της Κυβέρνησης είχαν προβλέψει ότι στα μέσα του Ιουνίου, μετά το άνοιγμα της καραντίνας, θα υπήρχαν 150.000 νοσηλευόμενοι στις εντατικές. Αλλά δεν συνέβη κάτι παρόμοιο. Πρέπει να μας εξηγήσουν γιατί πρέπει να συντηρείται ένα κλίμα τρομοκρατίας στον πληθυσμό, γιατί δεν το καθησυχάζουν και δεν του λένε ότι ακόμα και αν το φθινόπωρο υπάρξει μια έξαρση, έχουμε πια στη διάθεσή μας αποτελεσματικές θεραπείες που δεν είχαμε στην αρχή, που δεν ξέραμε τι συμβαίνει. Το πρόβλημα στον Πέργαμο και στην Πρέσια ήταν ότι το Φεβρουάριο και το Μάρτιο οι ασθενείς δεν αντιμετωπίστηκαν σωστά. Εγκαταλείφθηκαν στην τύχη τους, στα σπίτια και πέθαιναν σαν τις μύγες. Αυτό ήταν το πρόβλημα. Είναι ανώφελο να δημιουργούμε τρομοκρατία και να λέμε στα παιδιά πως το Σεπτέμβριο πρέπει να πάνε στο σχολείο με μάσκες και κρατώντας αποστάσεις. Στην περίπτωση αυτή παραγωνίζεται η πραγματική υγειονομική κατάσταση και εφαρμόζεται ένα πολιτικό πρόγραμμα. Η υγειονομική αντιμετώπιση είναι ένα ζήτημα τελείως διαφορετικό από μέτρα που λαμβάνονται για πολιτικούς και οικονομικούς λόγους. Και τον ρώτησε ο δημοσιογράφος, του λέει, μα υπάρχουν θεραπείες? Φυσικά. Άρχισα να το λέω από τα μέσα του Απριλίου. Η κατάσταση είναι προφανής. Δεν έχουμε πια περιστατικά στην εντατική θεραπεία στον Πέργαμο και υπάρχουν λιγότερα από 80 σε ολόκληρη την Ιταλία. Τα νοσοκομεία που οργανώσαμε για τον COVID είναι άδεια. Το φθινόπωρο μπορούμε να έχουμε όσα κρεβάτια θέλουμε, αλλά δεν θα μας χρειαστούν. Έχουμε αντιληφθεί ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα που ερχόταν από πνευμονικές μικροεμβολές και έχουμε τη δυνατότητα να τις αντιμετωπίσουμε με αντιφλεγμονώδη ή παρίνη και μετάγγιση πλάσματος πλούσιο σε αντισώματα του ιού SARS-CoV-2 από ασθενείς που έχουν αναρρώσει. Φυσικά όλοι αυτοί οι κύριοι που προωθούν τις εταιρείες φαρμάκων και τα εμβόλια δεν θέλουν να ακούσουν καθόλου για τα αντισώματα από ασθενείς που έχουν αναρρώσει, γιατί τους χαλάει τα σχέδια και τα κέρδη. Διερωτώ με, λέει, πώς μπορεί κάποιος να κάνει δυσίωνες προβλέψεις για το φθινόπωρο χωρίς να λάβει υπόψη αυτά τα θετικά στοιχεία. Τέτοια πράγματα γράφαμε, φίλοι μου, στην κίνηση αφυπνισμένων για συμμετοχική δημοκρατία και μας κατεβάσανε, μας σκοτεινιάσανε την ομάδα. Μα η αλήθεια δεν θα πρέπει να φοβίζει, η αλήθεια πρέπει να κυκλοφορεί. Αν είναι ψέμα, ας βγουν όλοι οι μεγάλοι καθηγητάδες και ας καταρρύψουν με επιχειρήματα. Αλλά όχι με αυτή την αυταρχική φασιστική νοοτροπία, δεν μ' αρέσει, διαφωνώ, το κλείνω. Αυτά θυμίζουν άλλες εποχές. Και τώρα προσέξτε την παράνοια. Την ίδια στιγμή που πολλοί έγκριτοι λοιμοξιολόγοι επιβεβαιώνουν την κλινική εξαφάνιση του COVID, υπάρχουν στη Δήμοι επαρχίες στην Ιταλία που μεγιστοποιούν τα πρόστιμα για τη μη χρήση μάσκας που αποδεδειγμένα δεν προστατεύει ακόμα και σε ανοιχτούς χώρους θέλουν να την επιβάλλουν. Άμα διαβάσετε τα κουτία πάνω στις μάσκες χειρουργικές, λέει ότι δεν προστατεύει από το COVID. Έτσι λοιπόν πρόσφατα στην Τοσκάνη, στο Καστιλιόνε della Pesaia, που είναι μια επαρχία του Γκροσέτο, επιβλήθηκε, ακούστε, πρόστιμο 400 ευρώ σε πεζό τουρίστα επειδή κυκλοφορούσε στην οδό Καρνάλ χωρίς τη χρήση προστατευτικής μάσκας.
Ο Δήμος εξέδωσε μια εντολή και έχει αναρτήσει πολλές πινακίδες που γράφει τα ακόλουθα. Υποχρεωτική χρήση μάσκας για όλους εκείνους που κυκλοφορούν πεζοί σε δυναμική ή στατική φάση. Δυναμική είναι να περπατάω, να τρέχω. Η στατική είναι κάθομαι ακίνητος. Ανεξάρτητα από την διαπροσωπική απόσταση, δηλαδή δεν έχει σημασία αν είσαι στα 100 μέτρα από τον άλλο άνθρωπο, προκειμένου να διασφαλιστεί η συμμόρφωση της απόστασης που προβλέπεται από τους κανονισμούς ακόμα και σε στιγμές μεγαλύτερης προσέλευσης. Αν εσείς καταλάβατε τίποτα, πέστε μου και εμένα. Μπορεί να είσαι μακριά από τους άλλους, αλλά θα τη φοράς γιατί μπορεί ξαφνικά να έρθει ένα μπουλούκι γύρω σου και τότε τι κάνουμε, θα πλακώσει ο κορονοϊός. Και εδώ στην Ελλάδα βέβαια, γιατί αυτά δεν είναι μόνο της Ελλάδας, αυτό είναι ένα παγκόσμιο σχέδιο που εξυφαίνεται σε άγνωστα κέντρα και εκτελείται στις κατατόπους χώρες. Και εδώ λοιπόν ακολουθεί τη ίδια πιστή ατζέντα. Μέσα στο καλό καιρό λοιπόν, που ιό ακούς και ιό δεν βλέπεις πραγματικά, και ενώ ο τουρισμός περιμένει να πάρει μια αυγουστιάτικη ανάσα, εξαγγέλλεται επέκταση της υποχρεωτικής μάσκας, που ως γνωστό με τον τρόπο που χρησιμοποιείται δεν έχει καμία προστασία. Άλλος την κρεμάει στα αυτιά, άλλος το πηγούνι, άλλος την έχει την ίδια ένα μήνα και τη γυροφέρνει. Απλά έτσι για να θυμόμαστε ότι υπάρχει ο ιός κάπου. Το έχει πει και ο κύριος Σύψας που παραδέχθηκε ότι είναι σύμβολο, συμβολικό, για να θυμηθούμε. Και για να μην παραπονιόνται τα σούπερ μάρκετ, γιατί πολλοί είπαν ωραία δεν θα ξαναπάω στο σούπερ μάρκετ, θα πάω στο μπακάλι. Από σήμερα το μέτρο επεκτάθηκε συμβολικά και σουρεαλιστικά όπως θέλετε και στα μπακαλικάκια της γειτονιάς, αλλά και στις τράπεζες, στις ΔΕΚΟ, τα δημοτικά καταστήματα, τα καταστήματα τροφίμων, τα κομμωτήρια, τα κέντρα αισθητικής κλπ. Και μας προετοιμάζουν και για τους ανοιχτούς χώρους. Λέει, και στους ανοιχτούς χώρους, εάν υπάρχει συνοστισμός, πρέπει και εκεί να φοράτε μάσκα. Βέβαια, όταν γίνονται τα πανηγύρια με τα εγγένεια στα μετρό, με τα εγγένεια στην πλατεία Ομονίας, με τις φιέστες, τις κομματικές, εκεί ο κόσμος δεν προσκαλείται να φορέσει μάσκα, αλλά αυτό είναι άλλο παπαευαγγέλιο, είναι επιλεκτικός, επηρεάζει ορισμένες κατηγορίες πολιτών και όχι άλλοι. Πιο πολύ ο ιός εξάπτεται στα πανηγύρια, στα μπιτσόμπαρα, εκεί η μουσική του τη δίνει και αρχίζει και είναι πιο κινητικός, ενώ κάπου αλλού, στην εκκλησία ας πούμε υπάρχει η ψαλμοδία, είναι ήπια τα πράγματα, οπότε εκεί δεν υπάρχει κίνδυνος. Όλα αυτά φίλοι μου είναι μια παράνοια. Χωρίς λόγο και αιτία, με ένα απότερο λόγο βέβαια και σκοπό, αυτό το γνωστό. Από συμβολισμό σε συμβολισμό λοιπόν, δεν ξέρουμε πού θα καταλήξουμε και ακόμα δεν έχει μπει ο Αύγουστος. Φανταστείτε το φθινόπωρο. Δεν ξέρω αν θα τολμήσουν να κάνουν γενικό lockdown. Νομίζω ότι δεν τους παίρνει, η οικονομία δεν σηκώνει. Αλλά να είστε σίγουροι για να μας προθερμαίνουν για το εμβόλιο που εκβιάζεται να παραχθεί, για να είμαστε εμείς ινδικά χειρίδια που θα το δοκιμάσουμε, έτσι, να μας επιβάλλουν βάσει νόμου να το δοκιμάσουμε, μας προετοιμάζουν για να όλη αυτή η πίεση και μας λένε, κοιτάξτε να δείτε, μόλις κάνει το εμβόλιο θα ησυχάσουμε. Δεν θα υπάρχουν τα μέτρα, θα βγάλουμε τις μάσκες και θα είναι καλά. Πέφτετε έξω. Γιατί έρχονται άλλοι πονηροί και σου λένε, κοίταξε, ναι, ωραία, θα κάνεις το εμβόλιο, αλλά όπως λένε τα νέα δεδομένα και της AstraZeneca, η μία δόση δεν αρκεί. Θα χρειαστεί να κάνεις και δεύτερη. Και για πόσο καιρό θα έχεις ανοσία, μήπως είναι για λίγους μήνες. Και επειδή ο ιός πάντα θα γυρίζει σαν τον κομμή του χάλι και θα επανέρχεται συνέχεια, θα πρέπει να έχουμε έναν τρόπο να μετράμε και να ζυγίζουμε. Άρα η κατάσταση αυτή που έχει ανοίξει αυτή η φάμπρικα, δυστυχώς, δεν θέλω να κάνω τον κακό μάντη, τραβάει μακριά, είναι στο πακέτο, είναι η ατμομηχανή της λεγόμενης νέας κανονικότητας, που εγώ τη λέω νέα παρανοϊκότητα. Συμπερασματικά, τι προτείνω? Πώς μπορούμε να αντισταθούμε σε αυτή την αυταρχική και παράνοια? Θα έλεγα να μην αφήνετε την προπαγάνδα των κατευθυνόμενων μέσων να σας εκφοβίζει. Κλείστε τις τηλεοράσεις. Να ενημερώνεστε από αξιόπιστες πηγές. Ψάξτε στο διαδίκτυο και στο διεθνή τύπο ανεξάρτητες πηγές έγκυρης επιστημονικής ενημέρωσης και σχηματίστε ιδία γνώμη για τη λεγόμενη πανδημία, που ούτε επιδημία δεν είναι, και κυρίως αντιληφθείτε έγκαιρα τους κατασταλτικούς και ελεκτικούς μηχανισμούς που με πρόσχημα τον COVID μέρα με τη μέρα περιορίζουν τις ατομικές μας ελευθερίες, τα συνταγματικά μας δικαιώματα και επιχειρούν να εγκαθιδρύσουν μια παγκόσμια οργοελική δικτατορία
εφόσον δεν συναντήσουν μια στεναρή αντίσταση από τους πολίτες. Μας δοκιμάζουν. Είναι σαν την περίφημη ιστορία με το βάτραχο που έβραζε μέσα στην κασαρόλα. Ζεσταίνεται και όταν πια είναι τόσο μεγάλη θερμοκρασία θα έχει τη δύναμη να πηδήξει. Θα είναι αργά. Θέλω να κλείσω αυτή τη μεγάλη παρένθεση με ένα ποίημα του Γιώργου Λεκάκη, συγγραφέα, δημοσιογράφου και ποιητή. Φόρα τη μάσκα και σκύψε στα 4. Γίνε ρεζόν πιστό στα σκυλί και είχε τα μάτια σου 14. Έρχονται κι άλλοι ή απ' τη μία ή απ' την άλλη ή απ' τη Δύση και απ' Ανατολάς. Μα το χειρότερο ή στο κεφάλι σου μπήκανε δούλε και έγινες και πάλι ραγιάς. Και μετά και από αυτό το όμορφο ποίημα μπαίνουμε τώρα στο κύριο θέμα μας που είναι η ημιβίαιη επανάσταση. Το σύστημα ανάπτυξης, παραγωγής και κατανάλωσης που έχουμε επιβεβαιώσει τα τελευταία 30-40 χρόνια ονομάζεται νέο φιλελευθερισμός. Τώρα έχει αγριέψει με τον COVID τελευταία. Είναι ένας εξτρεμισμός της οικονομικής φιλελεύθερης σκέψης που οδηγεί στην ακύρωση οποιοδήποτε ορίου για την αγορά και ως εκ τούτου οποιοδήποτε ελέγχου πολυεθνικών οντοτήτων και εταιριών από τα εθνικά κράτη. Γι' αυτό δεν υπάρχει εθνική πολιτική, δεν υπάρχει εθνική συνείδηση, γιατί όλα είναι ελεγχόμενα από τις εταιρείες. Από τη δεκαετία του 90, με σαφή τρόπο, η παγκόσμια ελίτ έχει πιστεί ότι αφήνοντας την αγορά να ηγηθεί της οικονομίας και της ίδιας της πολιτικής, τα πράγματα θα είχαν γίνει καλύτερα. Τώρα καλύτερα για ποιους? Για τους ίδιους. Αρχίσαν να μιλάνε λοιπόν άσχημα για τη δημόσια παρέμβαση και πρόβαλαν τις ιδιωτικοποιήσεις ως πανάκια για όλα τα προβλήματα με την καταστάσεις και απορρίθμιση. Τα εργοστάσια μετεγκαταστέθηκαν σε χώρες με μικρότερη φορολογία και χαμηλότερους μισθούς, αυξάνοντας έτσι την τοπική ανεργία. Αυτή η προσέγγιση είχε ως αποτέλεσμα την ανασφάλεια στην εργασία και την απώλεια διαπραγματευτικής δύναμης των εργαζομένων. Ο νεοφιλελευθερισμός από οικονομική θεωρία μετετράπη στην κυρίαρχη φιλοσοφία της κοινωνίας μας. Η διδασκαλία του είναι πολύ απλή. Καθολική εμπορευματοποίηση. Τσιμέντο να γίνει. Τα πάντα υποβαθμίζονται σε εμπορεύματα. Όλοι εμείς έχουμε γίνει εμπορεύματα. Είναι οι αλωτρίες του ανθρώπου που έλεγε ο Μάρξ. Τα πάντα γίνονται γρανάζια σε ένα απρόσωπο μηχανισμό. Υποβαθμίζονται. Η ύπαρξή μας, τα συναισθήματά μας, οι αναμνήσεις μας, όλα γίνονται εμπορεύσιμα υλικά. Τα λεγόμενα δεδομένα που τα πουλάνε, είναι μεγάλο κέρδος των εταιριών που τα πουλάνε στις διαφημιστικές εταιρείες. Όλα πουλούνται και αγοράζονται και έτσι δημιουργείται μια κοινωνία που βασίζεται στον ανταγωνισμό, την κατάκτηση και την παραγωγή, την άχρηστη παραγωγή. Ένα περιβάλλον σίγουρα εχθρικό για την ανάπτυξη της αλληλεγγύης, της αδελφότητας και της αρμονίας. Τι μας κάνει όμως τόσο διαθέσιμους σε αυτό τον τύπο σκέψης? Αυτή η νοοτροπία μπορεί να ονομαστεί νεοφιλελεύθερη και εγωικό πολεμική. Ένα σύστημα που βασίζεται στην εγωκεντρική σκέψη. Δεν ξέρουμε τι είναι ο εαυτός, ο πραγματικός εαυτός. Αυτή η αυτοσυνείδητη οντότητα που επικοινωνεί με μια άλλη οντότητα. Δεν ξέρουμε τι είναι αυτό το πράγμα. Μπορούμε να έχουμε μια πολύ κλειστή μορφή αυτού που μας οδηγεί να ζήσουμε μια ζωή στην οποία αυτός ο μικρός εαυτός σκέφτεται μόνο τον ίδιο και πιστεύει ότι με αυτόν τον τρόπο θα ζήσει καλύτερα. Αυτή η μορφή του εγωικού εαυτού ενισχύεται ακριβώς από τον νεοφιλελευθερισμό.
το άτομο ξεγελιέται από την ψευδαίσθηση ότι μπορεί να πάρει ό,τι θέλει και μπορεί να το κάνει χωρίς να ανησυχεί για τους άλλους και τις συνέπειες των πράξεών του. Εξού και η καταστροφή του περιβάλλοντος και όλα τα επακόλουθα. Συνεχίσουμε να ζούμε με αυτή την προοπτική και έτσι θα καταστρέψουμε τον πλανήτη όπως πάει. Δεν πρόκειται για μια ηθικολογική προφητεία. Είναι λογική, αναπόδραστη συνέπεια. Αν δεν βάλουμε φρένο, αν δεν αλλάξουμε πορεία, εκεί θα είναι η κατάληξη. Καθημερινά βομβαρδιζόμαστε από αποκαλυπτικές εικόνες της ραγδαίας καταστροφής του πλανήτη, αλλά δεν υδρώνει το αυτί μας και συνεχίζουμε να ασχολούμαστε με τη μικροκαθημερινότητά μας. Ξέρετε, υπάρχουν όλοι αυτοί που λένε «Μα η αλλαγή του κλίματος», δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Οι συνωμοσιολόγοι τα λένε. Και ποιοι το υποστηρίζουν αυτό? Αυτοί που θέλουν να αυξήσουν ακόμα τη βιομηχανία εις βάρος του περιβάλλοντος, για να μην πάρουν μέτρα προστασίας. Αλλά υπάρχουν και οι χάνοι που τα χάβουν και τα επαναλαμβάνουν. Εκεί είναι όλο το μυστικό. Γι' αυτό κάνουμε αυτές τις εκπομπές. Πώς ο κόσμος θα αρχίσει να αφυπνίζεται και να καταλαβαίνει. Αυτοί που έχουν τα συμφέροντά τους δεν πρόκειται να μετακινηθούν ένα χιλιοστό από τη θέση τους. Το καπιταλιστικό σύστημα έχει προκαλέσει κλιματική αλλαγή, παγκόσμια ρύπανση και εκμετάλλευση ολόκληρων πληθυσμών. Δεν μπορούμε πλέον να ζούμε σε έναν κόσμο όπου υπάρχουν ελάχιστοι άνθρωποι με περιουσία ίση με αυτήν ολόκληρων των εθνών. Αυτό είναι ένα σκάνδαλο. Δεν μπορούμε να το δεχτούμε πια, γιατί δημιουργεί ανισορροπία. Εκεί που πάει ο πλούτος, κάπου πάει από την άλλη μεριά η φτώχεια, η εξαθλίωση. Αυτή η κοινωνία είναι γέννημα ενός βιομηχανικού σχεδιασμού ριζωμένου σε μια κοντόφθαλμη και εγωκεντρική σκεπτομορφή που πρέπει, φίλοι μου, άμεσα να ξεπεραστεί από όλους μας. Γιατί αυτό το μοντέλο σκέψης κυριαρχεί παντού, από τη βάση μέχρι την κορυφή, και είναι η βάση που το στηρίζει. Εάν η βάση άλλαζε, αυτό δεν θα μπορούσε να μείνει κάπου εκεί στον αέρα. Από πού λοιπόν μπορεί να ξεκινήσει μια αφύπνιση των συνειδήσεων σήμερα? Η κατάρρευση του συστήματος συμβαίνει σε δύο επίπεδα. Το πρώτο επίπεδο είναι το ιστορικό, πολιτικό και οικονομικό. Το δεύτερο είναι ψυχολογικό, βιωματικό και προσωπικό επίπεδο. Λίγο πολύ έχουμε παρακολουθήσει πώς καταρρέει το πρώτο, το εξωτερικό επίπεδο. Η κατάρρευση του εσωτερικού επίπεδου είναι εμφανής στην αυξανόμενη κρίση νοήματος και ταυτότητας. Υποφέρουμε από μια μεγάλη αίσθηση κενού και ματαιότητας, οι περισσότεροι. Παρακολουθούμε την απώλεια του νοήματος της ζωής που φαίνεται ανούσια, άγευστη. Αυτό περιλαμβάνει την εξάπλωση της κατάθλιψης, των φοβικών συνδρόμων, των εξαρτήσεων, της έλλειψης ενθουσιασμού, της έλλειψης δημιουργικού έρωτα, και βλέπουμε την ραγδαία εμφάνιση ψυχοσωματικών παθήσεων που επισημαίνουν την εξαντλημένη κατάσταση του σύγχρονου ανθρώπου. Είμαστε κουρασμένοι γιατί αποξενωθήκαμε, εγκλωβιστήκαμε σε παράλογα και παθολογικά συστήματα ζωής. Για να ξεκινήσουμε μια αλλαγή, πρέπει πρώτα απ' όλα να αναγνωρίσουμε την περίπλοκη κοινωνική ασθένεια που εμπεριέχεται στη νεοφιλελεύθερη φιλοσοφία και να ξεκινήσουμε από την επιθυμία για θεραπεία. Να νιώσουμε την εσωτερική όθηση να μετανοήσουμε με τη λαϊκή έννοια. Τι είναι αυτό που μας κάνει να νιώθουμε άσχημα και τι είναι αυτό που μας κάνει να νιώθουμε καλά? Αυτή είναι η βασική επαναστατική ερώτηση. Από εκεί μπορούμε να ξεκινήσουμε για να φτιάξουμε ένα νέο μοντέλο ζωής και κοινωνίας. Κάνοντας αυτή την ερώτηση βαθιά, θα συνειδητοποιήσουμε ότι δεν είναι απλώς θέμα προσωπικών επιλογών, σωστή διατροφή, άσκηση, γιόγκα και όλα αυτά. Και θα αναγνωρίσουμε ότι έχουμε δημιουργήσει μια κοινωνία κατάλληλη μόνο για μηχανές, όχι για ανθρώπους. Τόσο προς το περιβάλλον, ως προς τις συνθήκες ζωής. Τα παραδείγματα πολλά, όπου και αν κοιτάξει κανείς. Η ερημοτομία των μολυσμένων τσιμεντοπόλεων με ελάχιστους ελεύθερους χώρους πρασίνου,
Τώρα έχουμε τον περίπατο βέβαια, εντάξει. Τα πρόσωπα και οι πολυλειτουργούντα νοσοκομεία, τα σχολεία που παράγουν τεχνοκράτες αλλά δεν εκπαιδεύουν ελεύθερους ανθρώπους, οι απάνθρωπες συνθήκες εργασίας. Πρέπει να προωθήσουμε το μοντέλο της ολιστικής υγείας. Δεν μπορούμε πλέον να πιστεύουμε ότι είμαστε υγιείς εάν ζούμε σε ένα άρρωστο περιβάλλον με τεράστιες κοινωνικές ανισότητες. Το προσωπικό και το συλλογικό επίπεδο πρέπει να εξεταστούν ταυτόχρονα. Η πραγματική επανάσταση δεν μπορεί παρά να είναι ταυτόχρονα ατομική και συλλογική. Ένα συναρπαστικό γεγονός που οδηγεί σε πλήρη και ριζική αναθεώρηση των αξιών μας, της προσωπικής και συλλογικής κοσμοθεωρίας. Φαίνεται ότι τα σύγχρονα κινήματα δεν έχουν μια πραγματική δύναμη μετασχηματισμού, ένα ολιστικό όραμα, ενώ οι πολιτικοί ηγέτες μοιάζουν με κωμικούς χαρακτήρες που συνεχίζουν να παίζουν το ίδιο θέατρο του παραλόγου. Τι έχει απογίνει λοιπόν η επαναστατική δυναμική του ανθρώπου, των νέων, της δεκαετίας του 60, του 70? Ποιο είναι το σημερινό επαναστατικό υποκείμενο και ποιοι μπορεί να είναι οι στόχοι του? Τα περασμένα αντισυστημικά κινήματα τόσο της δεξιάς όσο και της αριστεράς δεν είχαν μεγάλη απήχηση επειδή ήταν πολύ βαθιά ριζωμένα στον 20ο αιώνα και στις ιδεολογίες του, θα έλεγα στις αιμονές του. Είχαν μια πολύ ρηχή ιδέα για το πολιτικό υποκείμενο. Είναι μια ιδέα για τον άνθρωπο που δανείστηκαν από το διαφωτισμό, ο οποίος είδε την επιστήμη και την τεχνολογία ως τα κύρια σημεία αναφοράς. Και μπορεί να ήταν για εκείνη την εποχή. Είναι μια τάση που αφορά την υλική πρόοδο και όχι την ψυχοπνευματική εξέλιξη. Αν διαβάσετε τα πρώιμα συγγράμματα του Καρλ Μάρξ, θα δείτε ότι ο σκοπός του δεν ήταν μόνο μια κοινωνία που όλοι θα έχουν να τρώνε και ένα σπίτι. Ονειρευόταν μια κοινωνία που ο άνθρωπος θα ανέβει πάνω από την ανάγκη, θα υπάρχει ισότητα, δικαιοσύνη, ελευθερία. Αυτό ήταν το πρότυπο, το σοσιαλιστικό που είχε φανταστεί. Φυσικά είδαμε πώς κατέληξε με τον λεγόμενο πραγματικό σοσιαλισμό. Τα αποτελέσματα αυτής της προσέγγισης δεν ήταν άλλα παρά τα καθεστώτα του 20ου αιώνα. Η κεφαλοποίηση της ζωής, η τεράστια ανισότητα στην κατανομή του πλούτου, ο περιορισμός των δημοκρατικών ελευθεριών. Αυτό, φίλοι μου, δεν πρέπει να το θεωρούμε σαν φυσικό. Είναι τελείως αφύσικο. Είναι μια κατάσταση ανώμαλη. Πρέπει να αλλάξει. Αυτή η κοσμοθεωρία πρέπει να καταρρεύσει. Πρέπει να εναντιωθούμε με πρόταση. Δεν φτάνει μόνο να γκρεμείς τι δεν σ' αρέσει. Πρέπει να ξέρεις ακριβώς τι θέλεις να βάλεις στη θέση του. Χρειάζεται λοιπόν ένα επαναστατικό κίνημα που να κατανοεί τη σημασία της απελευθέρωσης του ανθρώπου, που να τον εμπνέει βαθιά, ειδικά τους νέους. Συνεχίζοντας να πιστεύουμε ότι μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο χωρίς να μεταμορφωθεί το άτομο, θα δημιουργήσουμε νέα τέρατα. Ίσως οικολόγους και ειρηνιστές που θα εγκαθιδρύσουν οικολογικά και ειρηνιστικά καθεστώτα όμως. Δεν έχει σημασία ποιο είναι το όνομα. Μπορεί να λύσετε είσαι δημοκράτης και να είσαι ο χειρότερος φασίστας, να λύσετε σοσιαλιστής και να είσαι καπιταλιστής, να λύσετε κομμουνιστής και να είσαι το αντίθετο. Το όνομα δεν έχει σημασία. Η πράξη, το έργο. Η πολιτική που πρέπει να εμψυχώσουμε είναι νέα και πρέπει να οδηγεί σε μια νέα ανθρώπινη εποχή, στην οποία ο μετασχηματισμός του κόσμου προς το καλύτερο δεν μπορεί να διαχωριστεί από τις διαδικασίες της εσωτερικής μεταμόρφωσης του ατόμου. Αυτό είναι το όραμα που επεξεργαζόμαστε στις ομάδες της κίνησης Φως-σε-Δράση. Γι' αυτό μιλάμε για πνευματικό ακτιβισμό. Το κομμάτι το εσωτερικό το ονομάζουμε η πνευματικότητα του ανθρώπου και ο ακτιβισμός είναι η εφαρμογή της πνευματικότητας στην κοινωνία. Και είμαστε πρόθυμοι να το μοιραστούμε με όλους τους ανθρώπους και τις συλλογικότητες καλής θέλησης. Η επαναστατική συνείδηση δεν είναι, φίλοι μου, ένα φυσικό δεδομένο. Το άτομο δεν γνωρίζει ότι είναι ένα δυνητικά επαναστατικό υποκείμενο. Τώρα οι περισσότεροι είναι υπήκοοι.
με σκυμμένο κεφάλι. Πρέπει να αφυπνιστεί η επαναστατική συνείδηση στο άτομο και να εξαπλωθεί στην κοινότητα. Βέβαια, η επανάσταση για την οποία μιλάμε είναι μια μακρά επανάσταση, διαφορετική από την έννοια της επανάστασης που ορίμασε από τον 17ο αιώνα και μετά, πραξικοπήματα δηλαδή και ανατροπή της πολιτικής τάξης. Πρόκειται για μια σταδιακή, ήπια, ριζικά μη βίαιη, ανθρωπολογική μεταμόρφωση, διαδικασία, διότι καθοδηγείται από μια συνείδηση που συνεχώς αυτοκαθαίρεται ώστε να απαλλαγεί από όλα τα βία και μηχανικά ένστικτα που αναγνωρίζει ως καταστροφικά και αυτοκαταστροφικά. Έχουμε στη διάθεσή μας τόσο μεγάλη σοφία, τις διδασκαλίες των μεγάλων πνευματικών παραδόσεων, της ψυχολογίας του βάθους, της ψυχοσύνθεσης, της υπερπροσωπικής ψυχολογίας, πολλών συγγραμμάτων σοφών και φιλοσόφων. Εάν αρχίσουμε να εξουδετερώνουμε τα δηλητήριά μας, αποστροφή, προσκόλληση, μίσος, φόβοι, ανασφάλειες, και κάνουμε την αυτοπαρατήρηση της την καθημερινή μας φροντίδα, θα αρχίσει να αλλάζει και η συμπεριφορά μας και γενικότερα η εικόνα της κοινωνίας μας. Γι' αυτό ένα από τα συνθήματα που χρησιμοποιούμε στην κίνηση είναι «Γίνε εσύ η αλλαγή που θες να δεις στον κόσμο». Μην περιμένεις να αλλάξουν μόνο οι θεσμοί. Μην περιμένεις να αλλάξει μόνο ο γείτονας. Εσύ τώρα, απόψε, κάνε την αλλαγή. Αν ο καθένας το κάνει από μόνος του, τότε πολλά πράγματα μπορεί να γίνουν εφικτά. Αυτό που βιώνουμε είναι μια δοκιμασία και είναι δύσκολο να αξιοποιήσουμε μια δοκιμασία ως ευκαιρία εάν δεν έχουμε τα κατάλληλα εργαλεία. Η πρακτική της αυτογνωσίας, η πρακτική του διαλογισμού και η πρακτική του ακτιβισμού είναι έγκυρα εργαλεία και είναι απαραίτητο να υπάρχουν ομάδες εργασίας και δράσης. Η κίνηση φως σε δράση δίνει ερεθίσματα στοχασμού και ευκαιρίες εθελοντικής προσφοράς μέσω των ομάδων της, όπως του φιλοσοφικού καφενείου, του αφυπνιστικού κινηματογράφου, του αφυπνιστικού θεάτρου, των αφυπνιστικών μαθημάτων, του δρομικού φωτός κλπ. Στα προσεχή σχέδιά μας είναι και η δημιουργία ομάδων εργασίας που θα ευαθύνουν την αυτογνωσία των μελών και θα τους εκπαιδεύσουμε στη χρήση των εργαλείων κοινωνικής μη βίαιης παρέμβασης. Ο μη βίαιος ακτιβιστής πρέπει να εκπαιδευτεί. Δεν υπάρχει η γνώση του πώς λειτουργεί ακτιβιστικά μη βίαια κανείς. Το δράμα του ανθρώπου διατρέχει όλες τις εποχές και όλους τους πολιτισμούς. Πρέπει να επιστρέψουμε στην προοπτική του μυστηρίου της ζωής και του θανάτου. Πρέπει να θυμόμαστε ότι ο θάνατος είναι μέρος της ζωής και μια ζωή που στοχάζεται τη θνητότητα αλλά και την υπερβατικότητα γίνεται μια πλουσιότερη ζωή. Ο ανεξέλεκτος φόβος και η έμφαση στη ρηχή επιβίωση οδηγεί αντίθετα σε συμπεριφορές εθελοδουλείας. Οι αρχαίοι γι' αυτό ήταν ατρόμητοι και θαραλέοι στις μάχες και παντού, αγέροχοι. Πολλοί είχαν εμποτιστεί στα ελευσίνια και στα άλλα μυστήρια, τα οποία δεν ήταν τίποτα άλλο παρά η βιωματική εμπειρία της αιωνιότητας. Είχαν πολύ βαθιά εντρυφήσει στα θέματα αυτά. Αυτή η μη βίαιη ανθρωπολογική επανάσταση μπορεί να είναι μόνο τοπική ή πρέπει να έχει μια παγκόσμια εξάπλωση. Ασφαλώς κάποιες χώρες μπορεί να πρωτοστατήσουν σε αυτή την πολιτισμική αλλαγή, αλλά επειδή τα προβλήματα είναι πλέον παγκόσμια, δεν μπορεί παρά να είναι παγκόσμια και η λύση. Για πολλούς βέβαια η λέξη παγκοσμιοποίηση είναι συνδεδεμένη με όλα τα δεινά, πραγματικά και φανταστικά. Ταυτίζεται κυρίως με την αποδέσμευση του κεφαλαίου από προηγούμενες ηθικές και νομικές υποχρεώσεις τόσο απέναντι στους εργαζομένους όσο και απέναντι σε τοπικές και εθνικές κοινότητες. Ταυτόχρονα εξομοιώνεται με την κατεφημισμό Pax Americana, την επιβολή της κυριαρχίας των πολυεθνικών και όχι μόνο σε στρατιωτικό αλλά και σε πολιτιστικό επίπεδο.
Ο όρος όμως παγκοσμιοποίηση περιλαμβάνει και άλλες θετικές αναμφίβολα πλευρές. Η ίδια η οικονομική παγκοσμιοποίηση ξεκινά ιστορικά τη δεκαετία του 60 με πρωτοβουλία των αδεσμεύτων χωρών με σκοπό την προστασία των ασθενέστερων. Κανείς δεν αρνείται τα ωφέλη από την τεχνολογική παγκοσμιοποίηση που μέσω της επανάστασης στην πληροφορική και το διαδίκτυο επέτρεψε τη διακίνηση της πληροφόρησης, που τώρα προσπαθούν να την ελέγξουν βέβαια, και των ιδεών, και έφερε τους ανθρώπους να αισθανθούν πολίτες του παγκόσμιου χωριού. Η πολιτική παγκοσμιοποίηση μέσω του δημοκρατικού διεθνισμού μπορεί να προάγει τον ανθρωποκεντρισμό σε βάρος του δεσποτισμού, την προτεραιότητα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων έναντι του εθνικισμού. Η οικολογική παγκοσμιοποίηση υποστηρίζει τη συνεκτίμηση των παγκόσμιων συνεπειών για το οικοσύστημα των τοπικών επεμβάσεων. Αν παλιά μπορούσε κανείς να αυθαιρετήσει μέσα στα όρια των εθνικών χωρών, σήμερα με τη δύναμη της τεχνολογίας είναι αδύνατο. Δηλαδή, βλέπετε τι τεράστιες επιπτώσεις έχει το λιώσιμο των πάγων στο Βόρειο Πόλο ή η απώλεια των δασών στον Αμαζόνιο για την παγκόσμια κοινότητα. Ο καθηγητής πολιτικών επιστημών Τόνι Νέγκρι υποστηρίζει ότι η παγκοσμιοποίηση είναι ο μοναδικός χώρος μέσα στον οποίο η πολιτική επανακτά νόημα και είναι θετικό γεγονός που πρέπει να ασπαστούμε, γιατί προέκυψε μέσα από τους αγώνες των εκμεταλλευομένων. Και λέει χαρακτηριστικά, το να αντιστέκεσαι στην παγκόσμια ιδέα είναι μια ηττημένη και αντιδραστική ενέργεια. Όποιος σήμερα είναι ενάντια στην παγκοσμιοποίηση πληρώνει το τίμημα μιας παρεξήγησης και ασυνεννοησίας. Ο αγώνας γίνεται ενάντια στο παγκοσμιοποιημένο καπιταλισμό και όχι ενάντια στην παγκοσμιοποίηση. Ενάντια στον παγκοσμιοποιημένο νεοφιλελεύθερο καπιταλισμό. Η υπεράσπιση της εθνικής κουλτούρας είναι ένας μύθος που συνδέεται με την πιο βρώμικη πλευρά της ιστορίας, τον ναζισμό, τον ρατσισμό, τον φασισμό και τον υπαρκτό σοσιαλισμό. Είτε το θέλουμε είτε όχι, ήδη ζούμε σε μια κοινωνία παγκοσμιοποιημένη. Δισεκατομμύρια άνθρωποι βλέπουν τα ίδια τηλεοπτικά προγράμματα, φορούν τα ίδια ρούχα, πίνουν τα ίδια αναψυκτικά, ακούν την ίδια μουσική, χρησιμοποιούν τους ίδιους κώδικες επικοινωνίας. Το ζήτημα δεν είναι πώς να αναστρέψουμε την πορεία της ιστορίας, αλλά το πώς να καταπολεμήσουμε τη σύνδεσή της με την ανθρώπινη αθλιότητα και το πώς να την προσανατολίσουμε προς μια δίκαιη κατανομή των ωφελημάτων που αυτή μπορεί να φέρει. Η κοινή ζωή των πολιτών του κόσμου δεν μπορεί να θεμελιώνεται μόνο σε χρηστικά αντικείμενα, ούτε σε επιβαλλόμενες μιμητικές συμπεριφορές χωρίς πολιτιστικό υπόβαθρο, αλλά στην ικανότητα αυθεντικής επικοινωνίας, συνεργασίας σε κοινά αποδεκτούς στόχους, στην πανανθρώπινη αλληλεγγύη και την αναγνώριση σε ένα κοινό πλαίσιο αξιών και συμβολικών αναφορών. Από την άλλη, η απάντηση στο φόβο του παγκόσμιου χωνευτηρίου δεν μπορεί να είναι ο οπισθοδρομικός κατακερματισμός του πολιτισμικού πεδίου σε πολλές μικρές κοινότητες κλειστές στον εαυτό τους και εχθρικές μεταξύ τους και απέναντι στη μαζική κουλτούρα που τους είναι ξένη. Ο κίνδυνος που διαγράφεται είναι, σύμφωνα με τον Γάλλο κοινωνιολόγο Αλέν Τουρέν, να κυριαρχήσει παντού η σύγκρουση ανάμεσα στις διεθνείς αγορές του θεάματος και του εμπορεύματος και σε επιθετικούς εθνικισμούς ή αυταρχικούς κοινοτισμούς. Το ερώτημα λοιπόν που γεννάται είναι αν και πώς μπορούμε να υπερβούμε αυτή την αντίθεση. Πολλοί υποστηρίζουν τη νεοφιλελεύθερη απάντηση. Απλή συνταγή, να διαχωρίσουμε το δημόσιο και το ιδιωτικό βίο, ας σεβαστούμε τους ίδιους νόμους και ας αφήσουμε τον καθένα ελεύθερο να έχει τις γνώμες του και τις πεποιθήσεις του. Αυτή η διαδικαστική δημοκρατία υποτίθεται ότι εξασφαλίζει τον σεβασμό των ατομικών ελευθεριών, οργανώνει την εκπροσώπηση των συμφερόντων και τη δημόσια συζήτηση, θεσμοθετεί υποτίθεται την αντικειμενικότητα. Οπωσδήποτε η απάντηση αυτή προστατεύει ίσως τη συνύπαρξη,
αλλά δεν εξασφαλίζει την επικοινωνία. Ακόμα και όταν προχωράει πέρα από την απλή ανεκτικότητα και αναγνωρίζει θετικά σε κάθε κουλτούρα, μια κίνηση προς το οικουμενικό αφήνει άλυτο το πρόβλημα της επικοινωνίας και της αλληλεγγύης. Μας θέτει μπροστά στους άλλους, τους διαφορετικούς, όπως μπροστά στις βιτρίνες ενός μουσείου. Πώς μπορούμε λοιπόν να συνδυάσουμε την αναγνώριση των διαφορών, που είναι καλό να υπάρχουν, με την επιβεβαίωση μιας οικουμενικής αρχής ισότητας ανάμεσα στους ανθρώπους? Αυτό είναι το βασικό ερώτημα. Μια αποτελεσματική απάντηση στην υλιστική παγκοσμιοποίηση μπορεί να είναι μόνο παγκόσμια και εξαρτάται από την ανάδυση ενός νέου υποδείγματος που να έχει εφαρμογή σε όλους τους τομείς της ανθρώπινης δραστηριότητας και να αποτελέσει τη νέα παγκόσμια γλώσσα επικοινωνίας. Αυτό που χρειάζεται να αλλάξει δεν είναι απλώς πρώτα εκείνη και έπειτα η άλλη λεπτομέρεια, αλλά όπως υποστηρίζει ο ριζοσπάστης κοινωνιολόγος Wright Mills, η δομή των θεσμών πρέπει να αλλάξει, η πηγή της πολιτικής. Ένας από τους σοφότερους πολιτικούς στοχαστές, Πέρι Άντερσον, παραδέχεται ότι κανένα από τα πολιτικά ρεύματα που προσπάθησαν να διταχθούν στον καπιταλισμό αυτόν τον αιώνα δεν έχει σήμερα ηθικό ή πηξίδα. Αυτό που περιμένουμε λοιπόν είναι τη σωστή απάντηση. Από πού την περιμένουμε την απάντηση? Αυτό το ζητούμενο υπόδειγμα δεν μπορεί να στηρίζεται ούτε στη χρησιμοθερική τεχνολογία, ούτε στον εξαρτημένο επιστημονισμό, ούτε σε κενές παροχημένες ιδεολογίες, αλλά στις οικουμενικές αιώνιες αξίες του ανθρωπισμού. Αυτή είναι και η θέση μας ως κίνηση. Ένας ανθρωπισμός όμως που δεν βυθίζει στέρεα τις ρίζες του στη βιωματική εσωτερική εμπειρία, δηλαδή την παρεξηγημένη πνευματικότητα, είναι στήρο και νεκρό γράμμα. Η διακοπή της καθαρής πνευματικής παράδοσης στη Δύση είχε σαν αποτέλεσμα τη δημιουργία ενός ασύμετρου και παρεκκλίνοντος τεχνοκρατικού πολιτισμού. Η αποπνευματικοποίηση οδήγησε στην καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και την έλλειψη συνοχής στις κοινωνίες που προκάλεσαν συγκρούσεις και ταραχές. Η οντολογική γνώση της ανθρώπινης φύσης, του πεπρωμένου καθώς και της θέσης του ανθρώπου μέσα στο σύμπαν μπορεί να αποτελέσει το συνδετικό ιστό επικοινωνίας μεταξύ των διαφορετικών λαών και να αναζωογονήσει τις πνευματικές αξίες. Θα το ονομάσαμε τρίτο δρόμο μεταξύ αγνωστικισμού και θρησκευτικού φανατισμού. Αποτελεί την κοινή βάση όλων των μεγάλων πνευματικών διδασκαλιών. Το γεγονός ότι οι μεγάλες παραδόσεις και τα ηθικά συστήματα βρίσκονται τόσο συχνά σε πόλεμο το ένα με το άλλο, οφείλεται στην επίδραση εκείνων που ίδρυσαν ιεραρχίες και πολιτικές οργανώσεις πάνω στα κοινά υπόβαθρα της αλήθειας που έθεσαν οι σοφοί δάσκαλοι της ανθρωπότητας. Όταν μιλάμε λοιπόν συλλήβδιν ενάντια στη θρησκεία, ενάντια στην πνευματικότητα, ταυτίζουμε τις εξωτερικές πολιτικές οργανώσεις με τα βαθύτερα νοήματα που είναι καθαρά ανθρωπιστικά και απελευθερωτικά για τον άνθρωπο. Στα μεγάλα κέντρα πολιτισμού, ακόμα και χωρίς αλληλεπίδραση, κηρύχθηκαν τα ίδια οράματα και τα ίδια ιδανικά. Εμείς σήμερα έχουμε στη διάθεσή μας τις ανθρωπιστικές αυτές επιγνώσεις που μας διδάσκουν πώς να ζήσουμε κατά τρόπο υγιή, δίκαιο και ειρηνικό. Αρκεί βέβαια να πάρουμε στα σοβαρά όσα πιστεύουμε και διακηρύσουμε και να τα εφαρμόσουμε σε κάθε τομέα της προσωπικής και κοινωνικής μας ζωής. Η πνευματική επανάσταση δεν χρειάζεται νέα σοφία, αλλά νέα σοβαρότητα, συνέπεια και αφοσίωση. Χωρίς να παρνηθεί κανείς τις ιδιαίτερες πεποιθήσεις του, μπορεί ταυτόχρονα να σπάζεται μια κοσμοθεωρία ή αν θέλετε υπερφιλοσοφία που θα προωθεί την αλληλεγγύη και τη συνεργασία των μελών της ανθρώπινης οικογένειας. Είμαστε μια ανθρώπινη οικογένεια. Δεν έχουμε δικαίωμα να βγάζουμε ένα στο μάτι του άλλου, να κάνουμε διακρίσεις ρατσιστικές, εθνιστικιστικές,
ιδεολογικές κλπ. Μόνο έτσι μπορούμε να λύσουμε τα μεγάλα προβλήματα της ανθρωπότητας. Με αλληλεγγύη, με κατανόηση, με αγάπη. Είναι και αυτά που διδάσκουν οι θρησκείες. Δεν λέει αγάπα τον εχθρό σου, αγάπα. Και αντί για αυτά κάνουμε ακριβώς το αντίθετα. Προδίδουμε τις ιδέες και τα ιδανικά που υποτίθεται ότι εκφράζουμε και πιστεύουμε. Η ουσιολογική οντολογία, αυτή δηλαδή που αναδεικνύει την ουσία σε σχέση με τα επιμέρους όντα, στη βιωματική της μορφή προσφέρεται ιδανικά για αυτό το σκοπό. Το πιο σπουδαίο γνώρισμα αυτού του υπερσυστήματος είναι ο οικουμενικός χαρακτήρας και ανταποκρίνεται στην ενοποίηση της ανθρωπότητας. Όχι αυτό που πάνε να κάνουν τώρα η νέα τάξη πραγμάτων, που κάτω από τον καπιταλισμό και το κεφάλαιο υποδηλώνουν και σκλαβίζουν τους ανθρώπους. Μιλάμε για μια οικουμενικότητα που απελευθερώνει και δημιουργεί ίσους όρους ελευθερίας, ισοτιμίας, δικαιοσύνης στον πλανήτη. Να εξηγηθούμε. Τα πιστεύω της δεν έρχονται σε αντίφαση με τη σημερινή ορθολογική ενόρηση και τονίζει περισσότερο την εφαρμοσμένη φιλοσοφία παρά τις δογματικές πεποιθήσεις. Τι να τις κάνουμε τις σοφίες αν δεν είναι ζωή, αν δεν είναι καθημερινότητα. Άλλα λέμε, άλλα σκεφτόμαστε, άλλα πράττουμε. Αυτό είναι η μεγάλη πληγή. Μια τέτοια φιλοσοφία θα δημιουργήσει νέες κοινωνικές, τελετουργικές και καλλιτεχνικές μορφές έκφρασης που θα ενισχύουν το πνεύμα σεβασμού προς τη ζωή και το περιβάλλον. Θα προάγει την πανανθρώπινη αλληλεγγύη, μάλλον, παρά τους δεσμούς αίματος και εδάφους. Βλέπε Παλαιστίνη που τρώγονται εκεί πέρα οι άνθρωποι που θα μπορούσαν να ζουν ειρηνικά. Αυτό λοιπόν το υπόδειγμα αποκαθιστά την τάξη στην κλίμακα των αξιών, υπαραφέροντας τις πνευματικές αξίες στην κορυφή της πυραμίδας. Ο Τόμας Φρίντμαν, ένας από τους διασημότερους δημοσιογράφους του New York Times, θέλει να μας πείσει ότι ο θρίαμβος του παγκοσμιοποιημένου καπιταλισμού θα φέρει την ελευθερία και την ευημερία στους λαούς του κόσμου. Αυτή η πρόβλεψη, όπως ξέρουμε, διαψεύστηκε παταγωδώς από την τεράστια και συνεχώς διωγγούμενη διαφορά πλούτου που έχει οδηγήσει το 20% των πλουσιότερων στη γη να ελέγχει το 86 με 90% του παγκόσμιου εισοδήματος. Η ανεξέλεκτη τεχνολογική πρόοδος δημιούργησε τεράστιες οικολογικές καταστροφές που θέτουν σε κίνδυνο την επιβίωση του πλανήτη. Η χωρίς όρια ικανοποίηση των επιθυμιών δεν επέφερε την πολυπόθητη ευτυχία, αλλά την πλήξη, την αλωτρίωση και την αυτοκαταστροφή. Το όνειρο να γίνουμε κυρίαρχοι της ζωής μας τελείωσε όταν συνειδητοποιήσαμε ότι έχουμε γίνει γρανάζια της μηχανής του μεγάλου αδελφού που όλα τα παρακολουθεί και όλα τα ελέγχει και κάθε τόσο επεμβαίνει. Και θα επεμβαίνει ακόμα περισσότερο μέρα με τη μέρα. Οι σκέψεις, τα συναισθήματα και οι προτιμήσεις μας κατευθύνονται από τα διαπλεκόμενα κέντρα εξουσίας. Η ίδια εικόνα των ΗΠΑ δίνει το ιδανικό πρότυπο που θέλει να επιβληθεί. Ενδεικτικά, το 12,5%, δηλαδή 35,9 εκατομμύρια του πληθυσμού, ζει κάτω από το όριο της φτώχειας. Το 13% των λευκών Αμερικανών είναι ανασφάλιστοι, ενώ των μαύρων και των Ισπανόφανων φτάνει το 21% και το 34% αντίστοιχα. Το ποσοστό της παιδικής θρησιμότητας είναι το ίδιο με εκείνο της Μαλαισίας. Αν αληθεύει ότι η Επανάσταση ξεκινάει από το υψηλότερο σημείο των αντιθέσεων, τότε οι ΗΠΑ με το πιο ενοποιημένο και σημαντικό προλεταριάτο παγκοσμίως αποτελούν το πιο πρόσφορο έδαφος για την απαρχή των κατακλυσμίων αλλαγών. Σύμφωνα με τους ιστορικούς Νίελ Φέργκισον και Τόνι Τζουντ, η Αμερικανική Αυτοκρατορία διήρκησε πολύ λίγο, από το 1950 έως το 2000 και ήδη βρίσκεται σε παρακμή. Ο ανθρωπιστικός οικουμενισμός αρνείται κατηγορηματικά τη βία, γι' αυτό μιλάμε για μη βίαιη επανάσταση. Την εκμετάλλευση του ανθρώπου από τον άνθρωπο, το ρατσισμό, τη αμυσαλλοδοξία, την απληστία, τον εγωκεντρισμό και το βιασμό της φύσης, ενώ πρεσβεύει την ισότιμη συμμετοχή, την αλληλεγγύη και τη δίκαιη κατανομή των πόρων. Σύμφωνα με την οπτική του, η λέξη ανάπτυξη δεν πρέπει να σημαίνει παραγωγή και διανομή υλικών αγαθών με τη μεγιστοποίηση του χρηματικού κέρδους, αλλά ανάπτυξη των ανθρώπινων όντων. Αυτή είναι η ανάπτυξη, φίλοι μου. Όλοι μιλάνε για ανάπτυξη, για δείκτες, χρηματιστήριο, αυτά, μονάδες.
τρίχες. Ανθρώπους θέλουμε να παράξουμε, καλλιεργημένους, ευτυχισμένους, ισορροπημένους. Όπως υποστηρίζει και ο Νοάμ Τσόμσκι, σκοπός μιας δημοκρατικής κοινωνίας όταν θα τη φτιάξουμε δεν είναι η παραγωγή αγαθών, αλλά η δημιουργία ελεύθερων ανθρώπινων υπάρξεων. Η δημιουργία ελεύθερων ανθρώπινων υπάρξεων, όχι δούλων, υποταγμένων, υπηκόων. Καμιά σοβαρή προσπάθεια αλλαγής και ανασυγκρότησης δεν πρόκειται να πετύχει αν δεν αναλυφθεί ταυτόχρονα σε όλους τους τομείς: ψυχολογικό, οικονομικό, πολιτικό, πολιτιστικό και οικολογικό. Δεν τρέφουμε αυταπάτες ότι ο κοινωνικός μετασχηματισμός μπορεί να ξεκινήσει από τις σημερινές πολιτικές ελίτ που στοχεύουν μόνο στη διατήρηση των προνομίων τους, αλλά από συνειδητοποιημένους και συνασπισμένους ενεργούς πολίτες. Είχαμε μιλήσει σε προηγούμενη εκπομπή πώς περνάμε από τον ιδιώτη στον ενεργό πολίτη. Η δύναμη της αλλαγής κρύβεται στην τεράστια δύναμη που ελευθερώνεται από το αφυπνισμένο, ενημερωμένο και αποφασισμένο άτομο. Στο ερώτημα τι κάνουμε σήμερα, ο Τσόμσκι απαντά: διαλέξτε το σκοπό σας και πηγαίνετε θελοντές σε μια ομάδα που ασχολείται με αυτόν. Ούτε βασιλικές οδοί υπάρχουν, ούτε μαγικά κλειδιά για κάθε χρειά. Όπως σημειώνει η Άννα Χάρεντ, ο μέγιστος κίνδυνος του σημερινού κόσμου είναι η ματέωση της ικανότητας του πράτην. Η ματέωση της ικανότητας του πράτην. Όταν νιώσουμε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, ότι όλα παίζουμε με σημαδεμένα χαρτιά, ότι οι δυνάμεις που μας εξουσιάζουν δεν μπορούν να κλονιστούν, τότε ο άνθρωπος εγκαταλείπεται στη μοίρα του, καταθλίβεται ή προσπαθεί να βρει προσωπικές λύσεις. Αυτό είναι μεγάλο ψέμα, είναι μια οφθαλμαπάτη, φίλοι μου. Όλη αυτή η κορυφή στηρίζεται σε ένα χάρτινο πύργο. Έτσι και τα κουνηθεί η βάση, όλο αυτό το πράγμα θα πέσει και θα κάνει μεγάλο θόρυβο. Και γι' αυτό γίνονται όλα αυτά που γίνονται τώρα, γιατί το νεοφιλελεύθερο παγκόσμιο σύστημα νιώθει τους τριγμούς κατά την καρέκλα του και προσπαθεί να εξασφαλίσει τα νότα του, σκληρύνονται στις τάσεις του. Αλλά κάνοντας αυτό, τελικά θα προκαλέσει το αντίθετο. Θα προκαλέσει τη ρήξη, θα προκαλέσει την έκρηξη των ανθρώπων που αρχίζουν και σκέφτονται και καταλαβαίνουν με το μυαλό τους. Το νέο όραμα της πραγματικότητας δεν αναφέρεται σε ένα αβέβαιο μέλλον, ούτε αποτελεί απλά ευχολόγιο και ελπίδα παρηγοριάς. Αν ρίξουμε μια ματιά γύρω μας, θα δούμε ότι μέσα σε όλο αυτό το χάος ξεπηδούν κινήματα αντίστασης που φυσικά δεν θα τα δείτε στα δελτία ειδήσεων. Αντιπολεμικά κινήματα, οικολογικά κινήματα, διαδηλώσεις, κοινωνικά φόρουμ. Το ζήτημα, φίλοι μου, είναι να εξελίξουμε μια εξέγερση από το χαρακτήρα της διαμαρτυρίας σε εκείνο της πρότασης, όπως συζητήσαμε στην προηγούμενη εκπομπή. Οι νέες συμμαχίες που περιλαμβάνουν ήδη εκατοντάδες ομάδων, δικτύων και οργανώσεων έχουν σαν κοινό παρανομαστεί την καταδίκη της αυθαιρεσίας των εξουσιών, της γραφειοκρατίας και της βίας. Πολλά δίκτυα διστάζουν ακόμα να μπουν αποφασιστικά στο διεθνή πολιτικό στίβο, αλλά καθώς συνεχίζουν καθημερινά να τροφοδοτούν με λόγια και πράξη τη νέα αντίληψη πραγματικότητας, θα φτάσουν σύντομα στη δημιουργία της κρίσιμης λεγόμενης μάζας συνειδητοποίησης που θα επιτρέψει να συγχωνευτούν με τις νέες πολιτικές δυνάμεις. Οι νέοι φορείς δεν θα αργήσουν να εκφράσουν την πλειοψηφία των πολιτών που σήμερα εντελώς απογοητευμένοι και αλωτριωμένοι, αδιαφορεί και δεν παίρνει μέρος στις δημοκρατικές διαδικασίες. Με αυτόν τον τρόπο, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, θα αποτραπεί ορατός κίνδυνος εκμετάλλευσης της υποβόσκουσας αποστροφής στο πολιτικό σύστημα εκ μέρους εξτρεμιστικών μορφωμάτων που παρουσιάζονται ως τάχα υπερασπιστές του απελπισμένου ανθρώπου και εκφραστές λαϊκίστικης ιδεολογίας της ριζικής άρνησης. Το πρόβλημα δεν είναι να καταλυθεί η δημοκρατία, φίλοι μου. Το πρόβλημα είναι να αποκτήσουμε πραγματική δημοκρατία. Δεν είναι να γυρίσουμε σε μια φασιστική ολοκληρωτική κατάσταση με τους ισχυρούς άντρες, αλλά ο κάθε πολίτης να γίνει ισχυρός άνθρωπος του εαυτού του και όλοι μαζί να δημιουργήσουμε την κοινωνία που θέλουμε. Ο παλιός οικουμενικό-υλικός πολιτισμός φαίνεται να έχει ακόμα τον πλήρη έλεγχο. Όμως τα σημάδια της παρακμής και της αποσύνδεσης, για όποιον είναι παρατηρητικός, είναι ήδη εμφανή. Δεν οδεύουμε προς το τέλος της ιστορίας, όπως είχε υποστηρίξει ο Φουκουγιάμα και ο Χάντιγκτον, αλλά προς το τέλος
της εποχής του εγωισμού και στην απαρχή του νέου πνευματικού ανθρωπισμού. Το μέλλον είναι ήδη εδώ. Αλλά για να μπορέσει να αναδυθεί σύντομα η πνευματική αυτή ανθρωπότητα που όλοι οραματιζόμαστε, πρέπει να συμβάλλουμε ο καθένας από πόσο του και σύμφωνα με τις δυνάμεις του. Σε αυτό το σημείο, φίλοι μου, θα κάνουμε το μικρό μας διάλειμμα και σε λίγο θα επιστρέψουμε για να έχουμε και ανταλλαγή απόψεων για όσο χρόνο μας απομένει στο γνωστό τηλέφωνο του σταθμού με αστική χρέωση που είναι το 210, το βλέπετε και στην οθόνη όσο παρακολουθείτε στο YouTube, το 34 28 676, και θα χαρώ πολύ να ακούσω και τις δικές σας φωνές. Μέχρι τότε το μικρό μας διάλειμμα. Είμαστε πάλι εδώ ζωντανά, φίλοι μου, στην εκπομπή Ανοιχτό Μικρόφωνο. Ανοιχτό και ελεύθερο και ανεξάρτητο, θα συμπλήρωνα μικρόφωνο. Είπαμε κάποια πράγματα για το σημερινό θέμα, που είναι η μη βίαιη επανάσταση, η μη βίαιη εξέργεση, η αφύπνιση των ανθρώπων. Μιλήσαμε στην αρχή και για την κατάσταση με τον υποτιθέμενο κορονοϊό και όλα αυτά τα μέτρα, τα ανόητα και σουρεαλιστικά που παίρνονται καθημερινά. Και τώρα είμαστε στη θέση, την ευχάριστη, να ανταλλάξουμε απόψεις και με εσάς, να ακούσουμε τη δική σας φωνή, τις δικές σας παρατηρήσεις, σχόλια, αντιρρήσεις, δημοκρατικά, νυφάλια, χωρίς φανατισμό, γιατί αυτό μας λείπει εμάς τους Έλληνες. Να μπορούμε να συζητάμε πολιτισμένα, με επιχειρήματα, με σεβασμό του συνομιλητή και μαζί διαλεκτικά να ψάχνουμε την αλήθεια. Δηλαδή η Ελλάδα είναι η χώρα της διαλεκτικής, η χώρα της φιλοσοφίας, της ρητορικής, και όμως σήμερα οι άνθρωποι κατευθύνονται από συνθηματολογία, από προπαγάνδα, από φανατισμό, από κομματισμό, από ιδεολειψίες. Αυτό είναι μια τεράστια έλλειψη πολιτισμού και παιδείας
που στο μικρό που μπορούμε και εμείς να συμβάλλουμε στη βελτίωση, κάνουμε και τον αγώνα μας. Λοιπόν, η εκπομπή λέγεται Ανοιχτό Μικρόφωνο γιατί είναι εκπομπή όλων μας. Δεν είναι εκπομπή δική μου. Δεν μ' αρέσει να κάνω λογίδρια, μονόλογους. Ο σοφός που τα ξέρει όλα, που μιλάει στους άλλους που ακούνε. Αυτό μας έχουν πρίξει τηλεοράσεις, αυτό πράγμα κάνουν. Μπουμ, μας βομβαρδίζουν συνέχεια. Εγώ κατέθεσα κάποιες απόψεις. Μπορεί να έχω δίκιο, μπορεί να έχω άδικο. Μπορεί να είναι σωστές, μπορεί να είναι λάθος. Εσείς μπορεί να έχετε κάποια καλύτερη ενημέρωση, να έχετε μια καλύτερη σκέψη. Αυτά όλα πρέπει να μάθουμε να τα μοιραζόμαστε. Γι' αυτό λοιπόν το τηλέφωνο του σταθμού, το 210, το 3428-676, είναι στη διάθεσή σας και νομίζω ότι είναι καλό για όλους μας. Αν δεν έχουμε το θάρρος να κάνουμε αυτή την απλή κίνηση, να σηκώσουμε το ακουστικό και να εκφραστούμε, πώς μπορούμε να αντισταθούμε σε αυτή τη λέλαπα που μας κυβερνάει, σε αυτή τη σκοτεινή περίοδο στην οποία μπαίνουμε παγκοσμίως, όχι μόνο στην Ελλάδα, με τον απόλυτο έλεγχο των πολιτών, των συνειδήσεων, την επιβολή αυταρχικών μέτρων. Πώς θα αντισταθούμε? Δεν αρκεί το πληκτρολόγιο στο Facebook με τα μηνυματάκια, τα like και τα dislike, που εκεί πέρα γίνονται ομηρικοί καυγάδες και μάχες έτσι με απρόσωπα προφίλ. Ο καθένας με το όνομα που θέλει και λέει ότι θέλει και βρίζει όποιον θέλει. Το θέμα είναι να μάθουμε να αρθρώνουμε σκέψη, πολιτισμένα. Ή σας έχει πιάσει ο ήλιος, ή είσαστε στη θάλασσα τα μπάνια, ή θεωρείτε ότι ή τα συμφωνείτε με όλα ή διαφωνείτε με όλα. Δεν μπορώ να εξηγήσω το λόγο. Εν πάση περιπτώσει, επειδή όπως καταλαβαίνετε πρέπει η εκπομπή να γεμίσει για το υπόλοιπο μισό χρόνο ώρα που διαθέτουμε, θα εξακολουθήσω εγώ να λέω μερικά πραγματάκια, αλλά ανά πάσα στιγμή οποιοδήποτε θέλει μπορεί να καλέσει, δεν είναι ενόχληση, να διακόψει και να παρέμβει. Μπορείτε λοιπόν μετά από όλη αυτή την παρουσίαση που έκανα να με ρωτήσετε πολύ ωραία, τι μπορεί να γίνει πρακτικά. Όπως προανέφερα και σε άλλες εκπομπές, ο πυρήνας της πρότασής μου είναι η δημιουργία ενός συνειδητού, ισχυρού και οργανωμένου θεσμικού παράγοντα ανάμεσα στην πολιτική εξουσία και το λαό. Αυτό που κατ' εφημισμό ονομάζαμε κοινωνία των πολιτών. Με την έννοια του ενεργού πολίτη σχετίζεται η κοινωνία των πολιτών. Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, ο άνθρωπος έχει από τη φύση του την κοινωνική ορμή, την ιδιότητα να διαβιεί σε μια πολιτική κοινωνία, όπως γράφει στα πολιτικά, φύση μένουν η ορμή εν πάσιν επί την τιάφτην κοινωνία. Αυτή δεστήν η καλούμενη πόλης και η κοινωνία η πολιτική. Αυτό τα λέει στα πολιτικά. Ο όρος κοινωνία πολιτών λοιπόν, civil society, χρησιμοποιήθηκε στην Αγγλία για πρώτη φορά στο έργο του κληρικού και θεολόγου Richard Hawker, στο Laws of Ecclesiastic Community, όρος που χρησιμοποιήθηκε και από τους Hobbes, από τους φιλοσόφους Hobbes και Locke, αλλά με διαφορετική σημασία από αυτή που σήμερα επικρατεί. Με τον όρο κοινωνία των πολιτών εννοούνται μορφές κοινωνικής δράσης ατόμων ή ομάδων που δεν συνδέονται ούτε διοικούνται από το κράτος. Αποβλέπουν στο κοινωνικό συμφέρον και αναλαμβάνουν το ρόλο του διαμεσολαβητή ανάμεσα στους πολίτες και το κράτος. Μέχρι τώρα η κοινωνία των πολιτών δεν έχει αποκτήσει ένα ουσιαστικό και καθοριστικό ρόλο, παρότι είναι αναγνωρισμένη στα χαρτιά βέβαια η σημασία της. Θα ήταν λοιπόν μια πρώτης τάξεως ιδέα η πραγματική ενεργοποίησή της ως εργαλείο πίεσης προς τους κυβερνώντες. Στο άρθρο 15 της Συνθήκης για τη Λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο ρόλος της κοινωνίας των πολιτών είναι αναγνωρισμένος και αναγκαίος για την ορθή διακυβέρνηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσω του ανοιχτού διαλόγου με οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών. Εκπρόσωπος της κοινωνίας των πολιτών στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης υποτίθεται
ότι είναι η Ευρωπαϊκή Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή, γνωμοδοτικό όργανο με στόχο τη διαφύλαξη και την εξασφάλιση της εκπροσώπησης των διαφόρων παραγόντων της οικονομικής και κοινωνικής ζωής στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συστήθηκε το 1957 με συνθήκη της Ρώμης και στηρίζεται στον τριμερή διαχωρισμό των εκπροσωπούμενων οικονομικών επιχειρηματικών συμφερόντων, διαχωρισμό δηλαδή ανάμεσα στις ομάδες των εργοδοτών, των εργαζομένων και τελευταία των υπολείπων κατηγοριών, αγρότες, ελεύθεροι επαγγελματίες, οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης, καταναλωτές, όλοι εμείς. Κύριο στόχο της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής είναι στα χαρτιά πάντα η ισότιμη μεταχείριση αυτών των ομάδων και η πλήρης ανεξαρτησία τους από την κρατική εξουσία. Αυτό βέβαια στη θεωρία, γιατί δεν υπάρχει αντίκρισμα στην πραγματικότητα. Και τώρα στο πιο ωραίο της υπόθεσης. Τα μέλη της Επιτροπής διορίζονται από τις κυβερνήσεις των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης για 4 χρόνια με το δικαίωμα ανανέωσης της θητείας τους. Δηλαδή από τη μία λένε ότι είναι ανεξάρτητοι και από την άλλη διορίζονται από τις κυβερνήσεις. Συνεπώς δεν υπάρχει παραμικρή ανεξαρτησία. Δηλαδή παίζουμε θέατρο. Η πρότασή μας λοιπόν είναι να ενεργοποιηθεί με αμεσοδημοκρατικές και αξιοκρατικές διαδικασίες η ανεξάρτητη κοινωνία των πολιτών. Αποστολή της δεν θα είναι μόνο να ελέγχει την εξουσία, αλλά να προτείνει ουσιαστικές αλλαγές για τον εκδημοκρατισμό του πολιτεύματος. Έχουμε μια γραμμή να ακούσουμε. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο Κώστας από Γερμανία είμαι. Έλα Κώστα από Γερμανία. Θα πάρεις το βραβείο της συνέπειας και της τακτικότητας. Ναι, απλώς σήμερα δεν σας άκουσα. Μόλις μπήκα. Θα ακούσω αργότερα τη διάλεξή σας και απλώς πήρα να σας χαιρετήσω. Καλά έκανες. Θα το ακούσεις και θα μας τα γράψεις από κάτω στο YouTube τα σχόλιά σου. Ναι, βέβαια και πάντοτε ενεργή. Γιατί αυτή είναι και η τελευταία που κάνω τώρα πριν τον Αύγουστο. Είναι η τελευταία εκπομπή, Οπότε καλώς εχόντων των πραγμάτων θα ξεκινήσουμε από Σεπτέμβριο πάλι. Μάλιστα, πολύ ωραία. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας ακούω. Ήθελα να σας πω ότι τους τελευταίους 2 μήνες παρακολουθώ το έργο σας από το ίντερνετ και πάντοτε θα σας λέω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ναι, αλλά αυτό το έργο δεν αρκεί, φίλε Κώστα. Σκοπός μου δεν είναι να λέω... Το ξέρω ότι δεν αρκεί. Εγώ θέλω... αλλά είμαστε μαζί. Ναι, μαζί ηθικά το καταλαβαίνω, αλλά θέλω να είμαστε και φυσικά και σωματικά. Πρέπει να οργανώσουμε επιτροπές. Δεν πάμε να καταλάβουμε τη Βαστήλη, ούτε τα θερινά ανάκτορα. Θέλουμε να καταλάβουμε τις συνειδήσεις του κόσμου. Να αποδείξουμε ότι μπορούν οι πολίτες πολιτισμένα, μη βία, γιατί αυτός ήταν και ο τίτλος της σημερινής εκπομπής, η μη βία επανάσταση, να ορθώσει το ανάστημά του απέναντι στη βλακεία, τον παραλογισμό και τον αυταρχισμό. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και εδώ στη Γερμανία. Υπάρχουν πολλοί πολίτες οι οποίοι είναι αφυπνισμένοι, αλλά υπάρχουν και αρκετά εμπόδια και το θέμα είναι ότι ο κόσμος εδώ ακολουθεί πάρα πολύ τον νόμο. Όταν υπάρχει ένας νόμος, ακολουθούν όλοι τον νόμο, ακριβώς. Τα πρόβατα είναι η πλειοψηφία, αλλά σιγά σιγά επειδή ο άνθρωπος δεν γεννήθηκε πρόβατο έγινε στη συνέχεια, μπορεί να ξαναγυρίσει την ανθρώπινη του φύση. Και τότε σαν άνθρωποι πια λογικοί μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα για να καθορίσουμε το μέλλον μας. Προσπαθούμε και εδώ να οργανωθούμε και υπάρχουν αρκετοί Γερμανοί που καταλαβαίνουν πολλά πράγματα και τα στοιχεία, οι πληροφορίες που έρχονται συνεχώς είναι καταιγιστικές. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Το θέμα είναι ότι πρέπει να... Είναι δύσκολο πολύ ο κόσμος να αντιδράσει, από τους λίγους εξαρτάται. Ωραία, ας ξεκινήσουμε εμείς λοιπόν που τα έχουμε καταλάβει, να δώσουμε το καλό παράδειγμα και ο κόσμος, ο πολίτης θα ακολουθήσει σιγά σιγά, δεν περιμένουμε αυτόματα να ακολουθήσει, αλλά να αρχίσουμε να παράγουμε εμείς ένα έργο φανερό, που να μην μπορεί να το κουκουλώσει το σύστημα, κατάλαβες. Ναι, ακριβώς. Αυτές οι εκπομπές είναι ένα πρώτο βήμα, αλλά δεν είναι και το τελευταίο. Είναι η απαρχή μιας κίνησης αντίστασης απέναντι στη βαρβαρότητα. Ναι, είναι η μοίρα μας αυτή. Πρέπει αυτή τη χρονική περίοδο πρέπει να κάνουμε κάτι. Ακριβώς. Και τουλάχιστον θα πούμε ότι κάναμε το καθήκον μας.
Βασικά εγώ το κάνω για μένα, γιατί έτσι νιώθω. Πάνω απ' όλα. Δεν το κάνω για κανέναν άλλον, πρώτα για μένα. Ακριβώς, πρώτα για μας, αλλά και μετά για όλους. Μετά για όλους, αλλά πρώτα για μένα. Πρώτα Σωστά. για μένα. Δεν μπορώ να το δεχτώ αυτή την όλη κατάσταση. Σε ευχαριστούμε πολύ, Κώστα. Γεια σας, καλό απόγευμα. Να είσαι καλά, καλό βράδυ. Ευχαριστούμε και τον φίλο μας τον Κώστα που μας παρακολουθεί από τη Γερμανία, ενώ εδώ στην Ελλάδα φαίνεται ότι δεν υπάρχει ανάλογο ενδιαφέρον. Έτσι είναι. Όλα αυτά τα λέμε για να τα ακούμε εμείς ή για να μας λέτε πόσο καλοί είμαστε. Αλλά αν δεν υπάρχει ενδιαφέρον, φίλοι μου, γιατί να χάνω κι εγώ το χρόνο μου, γιατί να μην πάω να ράξω μια παραλία, να κάνω τα μπανάκια μου, να κάθομαι εγώ να ξυλαρικιάζομαι, να χαλάω, να δημιουργώ εχθρότητες, να με αντιπαθούν άνθρωποι γιατί τους λέω αυτά που δεν θέλουν να ακούσουν. Ποιος ο λόγος? Αν εγώ δεν εκφράζω τη δική σας φωνή, αν εγώ δεν εκφράζω εσάς που θέλετε κάτι διαφορετικό στην καθημερινότητά σας, τότε τι πάμε να κάνουμε? Αλλά δεν φτάνει ένας άνθρωπος να εκφράζει. Πρέπει να το εκφράσουμε συλλογικά. Γι' αυτό και αυτή η ελάχιστη κίνηση, το να πάρετε το τηλέφωνο και να πείτε τη δική σας άποψη, εγώ νομίζω είναι η μικρότερη ανταμοιβή και για μένα και για αυτό το σταθμό και για την εκπομπή και για όλη την προσπάθεια που γίνεται αφύπνισης. Διαφορετικά μας αφήνετε σαν να λέτε, εντάξει, ας γυρίσω κανάλι και ας δω κάτι άλλο. Λοιπόν, μίλαγα και αν δεν υπάρχει ενδιαφέρον για τηλεφώνημα, εγώ θα διακόψω και νωρίτερα την εκπομπή, θα ολοκληρώσω δύο πράγματα που θέλω να πω και θα πάω και εγώ στη δουλειά μου. Ότι η πρότασή μας είναι να ενεργοποιηθεί αυτή η διαδικασία μιας πραγματικά οργανωμένης κοινωνίας των πολιτών, που θα έχει όχι μόνο σκοπό να ελέγχει, αλλά και να παράγει πολιτική. Και στη στελέχωσή της μπορούν να εκλέγονται περιοδικά άφθαρτοι και από την εξουσία ενεργοί πολίτες όλων των κλάδων και εκπρόσωποι κινημάτων βάσης που έχουν αποδεδειγμένα κοινοφελές έργο και συνεισφορά στα κοινά. Θα ήταν συμβολικό αλλά και ουσιαστικό να διεκδικήσουμε την παραχώρηση της αίθουσας της Παλαιάς Βουλής για τις συνεδριάσεις αυτού του Δημοβουλίου των Πολιτών, που θα πρέπει να μεταδίδεται και από το κανάλι της Βουλής. Παρακαλώ. Ναι, ξέρετε. Γεια σας. Κάνετε τώρα live εκπομπή, ναι? Ακριβώς. Ωραία. Εκείνο που θα ήθελα εγώ σας παρακολουθώ, καταρχήν σας παίρνω από Αγγλία. Το οποίο είναι στο όνομά μου είναι Παπαλουκάς Ευάγγελος. Ωραία. Χαιρόμαστε. Πριν είχαμε ένα φίλο από την Γερμανία. Τον άκουσα, ναι. Θεωρώ ότι είναι πιο νεαρός αυτός, ακόμα πιο μεγάλης ηλικίας. Ωραία, σας ακούμε. Ήθελα να ρωτήσω, εγώ παρακολουθώ και τον κύριο Καζάκη. Ναι. Θα ήθελα ένα σχόλιο να κάνω και μετά να μου δώσετε μια απάντηση, αν μπορείτε. Βεβαίως. Ας υποθέσουμε ότι ο ελληνικός λαός αφυπνίστηκε 9-10 χρόνια που κάνει την εκπομπή και ας υποθέσουμε ότι όντως έγινε και μπήκαμε, ας πούμε, μέσα στη Βουλή και τα λοιπά. Ναι. Μετά αυτοί οι άνθρωποι θα παραιτηθούν, ναι. Γιατί ο κ. Καζάκης αυτό έχει πει. Και κάποιος άλλος κύριος λέει, όχι, δεν θα πάμε σπίτια μας, θα κάνουμε κάτι άλλο. Ναι. Εγώ συμφωνώ μαζί σας, απλά ήθελα να ξέρω αυτό. Ωραία, πολύ καλή ερώτηση. Γιατί ο κύριος Καζάκης είπε του αφυπνίσει με τον κόσμο, γιατί τον παρακολουθώ και σας παρακολουθώ, έτσι. Ναι. Μετά είναι θα πάμε σπίτια μας. Και κάποιος άλλος κύριος, δεν λέω το όνομά του τώρα, είπε ότι όχι, δεν πάμε σπίτια μας, δεν πάμε σπίτια μας, έτσι. Κοιτάξτε. Και μετά ο κύριος Καζάκης είναι στην ευχέρεια του καθενός να κάνει ό,τι θέλει. Ακριβώς. Πολύ σωστά. Κοιτάξτε, εγώ, ας πούμε, παραδείγματι, δεν είμαι ούτε πολιτικός, ούτε σκοπεύω να είμαι υποψήφιος πολιτικός. Αλλά στο σπίτι μου δεν κάθομαι, είμαι εδώ και μιλάω μαζί σας. Ναι. Άρα αυτό δεν θα σταματήσει, γιατί δεν είναι ότι τα πόστα πρέπει να διαδέχονται. Η γνώμη μου είναι ότι ένας πολιτικός, αν μιλάμε για το σημερινό σύστημα, δεν θα πρέπει να εκλέγεται πέρα από 2 τετραετίες. Να μην έχουμε επαγγελματίες πολιτικούς. Αλλά ένας που φεύγει από την καρέκλα δεν σημαίνει θα πάει σπίτι του, σημαίνει πρέπει να είναι ενεργός πολίτης, να δίνει το στίγμα του, να καταθέτει την άποψή του και να αγωνίζεται για να διατηρηθεί η δημοκρατία που αγωνίστηκε να κατακτήσει. Καταλάβατε. Μόνο αυτό που λέτε, ναι, αλλά το θέμα οι νέοι, αυτό που λέγατε πριν που δεν παίρνουν τηλέφωνο, ξέρετε για το τι φοβούνται. Αυτό υποθέτω. Είναι προσωπική μου υποκειμενική γνώμη, έτσι. Σύμφωνοι, μα εγώ τι λέω, ποια είναι η δική μου πρόταση που είναι συμπληρωματική με αυτή του κυρίου Καζάκη.
είναι ότι θα πρέπει να ενεργοποιηθούν οι πολιτικοί, να φτιάξουμε ένα θεσμό στο οποίο δεν θα έχουμε εξουσία, θα είναι μια παράλληλη σκιώδης Βουλή και μάλιστα πριν από λίγο είπα ότι θα πρέπει να συνεδριάζει στην παλαιά Βουλή, να μεταδίδεται και από το κανάλι της Βουλής με εξέχοντες προσωπικότητες άφθαρτων ανθρώπων που θα εναλλάσσονται ο ένας με τον άλλο και θα εκπροσωπούν τη γνώμη και την άποψη του λαού. Αυτό που δεν συμβαίνει τώρα, που όλα τα κανάλια είναι ομοιογενή, έχει επέλθει απόλυτη λογοκρισία, δεν ακούγεται καμία άποψη και ο κόσμος δεν εκφράζεται. Αν λοιπόν εμείς δημιουργήσουμε αυτή την κοινωνική δύναμη, σίγουρα και οι πολιτικοί θα αναγκαστούν να συμμορφωθούν κατά κάποιο τρόπο και θα νιώθουν ότι έχουν και ένα έλεγχο. Άρα αυτό που προτείνω δεν είναι σε αντιστάθμισμα ή αντί μιας κομματικής δράσης κοινοβουλευτισμού, που εγώ δεν με αφορά και ούτε με ενδιαφέρει, αλλά είναι ένα άλλο όργανο που μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι πολίτες για μόνιμες και σε βάθος χρόνου αλλαγές. Ναι, καταλαβαίνω τι λέτε. Εκείνο που εγώ θέλω να πω για τους νέους, γιατί εγώ είμαι 50 χρονών. Δεν είσαστε και πολύ μεγάλος, εντάξει. Εντάξει, ναι. Το θέμα είναι ότι οι νέοι φοβούνται μην, ας πούμε, γεννήσουμε μια νέα ύδρα πάλι. Έτσι ξεκινάνε όλοι και ξανά πάλι τα ίδια πράγματα. Κοιτάξτε, εγώ τους λέω. Κατάλαβα τι λέω. Ναι, κατάλαβα πολύ καλά, αλλά εγώ τους λέω τους νέους, μην εμπιστεύεσαι κανένα, εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου. Να είσαι εσύ υπεύθυνος, δεν θέλουμε εκπροσώπους. Ξέρετε πότε δημιουργούνται οι νέες ύδρες? Όταν υπάρχουν ηγέτες που καπελώνουν τα κινήματα. Μα εγώ θέλω ένα κίνημα να είναι αυτόνομο. Κάθε πόλη να έχει τη δική της αυτονομία, να έχει τη δική της αυτοοργάνωση και να στηρίζεται σε κάποιες βασικές αρχές παραδοχής. Δεν θα είναι οργανώσεις εξουσίας, θα είναι οργανώσεις δράσης. Καταλάβετε? Καταλαβαίνω τι λέτε. Αυτό στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Εμείς ξέρουμε ή τον άνθρωπο τον ιδιώτη που δεν ασχολείται ή τον κομματικοποιημένο που έχει μια βλέψη να βρει μια θέση ή εξουσίας. Όχι, εγώ είμαι μακριά από κόμματα. Μπράβο. Ανάμεσα σε αυτά τα δύο, στην αδιαφορία και την κομματοποίηση, υπάρχει ο ενεργός πολίτης, όπως είμαι εγώ αυτή τη στιγμή. Εγώ έχω τη δουλειά μου, δεν ασχολούμαι με την πολιτική, δεν με ενδιαφέρει η καριέρα πολιτικού, δεν θα είμαι ποτέ υποψήφιος σε πολιτικό κόμμα, όμως νιώθω την υποχρέωση να είμαι ενεργός, να προτείνω, να συμμετέχω σε αγώνες. Αυτό λοιπόν λέω του νέου. Έλα και κάνει αυτό. Δεν θα χρειάζεται κάποιος άλλος να σε εκπροσωπεί. Εκπροσωπείς τον εαυτό σου συλλογικά όμως, πάνω σε ένα πρόγραμμα και σε κοινές αρχές. Ναι, σύμφωνοι, αλλά το θέμα είναι ότι ο νέος έχει ανεργία, είναι ταλαιπωρημένος, είναι κουρασμένος. Βλέπει ότι το μήλο του, ας πούμε, δεν διαγράφει. Το να μεταναστεύσω εγώ, ας πούμε, στα 46 μου που έφυγα, έχω 6 χρόνια που έφυγα από Ελλάδα. Ναι. Έτσι. Θεωρώ, ας υποθέσουμε ότι, να το πούμε ότι είναι αποδεκτό. Τώρα το να μεταναστεύσει κάποιος νέος, ο οποίος βγαίνει από ένα πανεπιστήμιο, οι γονείς επενδύσανε πάνω χρόνο και χρήμα, να πάει, ας πούμε, να γίνει κάτι. Και μετά ο άνθρωπος αυτός να βγαίνει από το πανεπιστήμιο, να έχει ένα κάλο χαρτιά, να μιλάει 2-3 γλώσσες και να βλέπει πού να πάω να πιάσω δουλειά, να πάρω 500, να πάρω 800, τι να κάνω. Καταλαβαίνετε τι λέω. Είναι κουρασμένος ο νέος. Ο νέος και ο κουρασμένος είναι αντίθετες έννοιες. Θα σας πω το εξής. Επειδή τα προβλήματα αυτά, όπως τώρα του κορονοϊού, δεν είναι μόνο ελληνικά, εφαρμόζεται η ίδια πολιτική παγκόσμια. Μπαίνουμε σε μια αυταρχική κοινωνία, κατασκευάζουν. Ακόμα και ένας που σπουδάζει, εργάζεται στο εξωτερικό, μπορεί και εκεί να κάνει τους αγώνες του. Εγώ σπούδασα στο εξωτερικό και έφευγα από τη βιβλιοθήκη και πήγαινα και μάζευα υπογραφές για τα δημοψηφίσματα, τα τοπικά που γινόντουσαν. Υπερασπιζόμουν ιδανικά. Δεν σημαίνει ότι είχα ελεύθερο χρόνο ή είχα λεφτά στη τσέπη μου. Τον ελεύθερο μου χρόνο τον επένδυα σε κοινωνικούς αγώνες. Άρα, ο νέος που υποφέρει, ένας λόγος παραπάνω, αντί να τρέξει καφετέρειες, στα μπάρ ή στους κινηματογράφους ή να βλέπει net film στην τηλεόραση, εκεί θα μπορούσε κάλλιστα το χρόνο αυτό να τον προσφέρει. Δεν έχουν. Οι κουρασμένοι νέοι που λέτε. Οι κουρασμένοι νέοι που λέτε γεμίζουν τα γήπεδα όμως. Γεμίζουν τους χώρους διασκέδασης. Αν βγείτε στα καφενεία, είναι γεμάτο από νέους. Δεν είναι ότι όλοι αυτοί έχουν πρόβλημα επιβίωσης, έχουν καταφέρει να ψευτοζούνε. Αλλά αντί να κάθονται στα καφενεία, θα πρέπει να ενεργοποιηθούν. Αυτό λέω. Ναι. Εκείνο που θέλω για να ολοκληρώσω που έλεγα πριν. Όλοι οι νέοι δεν πάνε σε καφετερίες, όχι ότι δεν θέλουν. Το βασικό είναι ότι πρώτον δεν έχουν χρήματα. Και δεύτερον δεν ξέρουν αν θα έχουν δουλειά. Μα δεν μπορώ να μιλάω για όλους τους νέους, αλλά ο νέος που νιώθει ανασφάλεια έχει ένα λόγο παραπάνω να αγωνιστεί για τη μοίρα του. Αυτό λέω. Συγγνώμη, όλοι οι Έλληνες είναι ανασφαλείς τώρα. Ωραία. Ωραία. Κάποιοι έχουν λίγο περισσότερο από άλλους. Αλλά αυτό δεν είναι λόγος να απαρνιέσαι τον αγώνα σου. Είναι ένας λόγος παραπάνω για να αγωνιστείς. Δεν υπάρχει το πράγμα αυτό. Έτσι. Εγώ λέω ότι απλά οι νέοι θέλουν κάποια κατανόηση περισσότερη από εσάς για τον λόγο. Εγώ έχω άπειρη κατανόηση.
Αλλά κοιτάξτε, όταν λέμε σε ένα νέο έλα να βοηθήσεις, δεν του λέμε αφιέρωσε όλη τη ζωή σου. Μπορεί να είναι μία ώρα. Αλλά, ναι, μπορεί να την κάνει από το σπίτι. Ας πούμε τώρα, το να πάρει ένας νέος τηλέφωνο και να μας τα λέει αντί να τα λέμε εμείς μεταξύ μας, αυτό μια πράξη δεν κοστίζει. Ένα λεπτάκι όμως. Να κάνω και εσύ άλλο. Έτσι να ολοκληρώνω και κάτι. Στο νέο σήμερα, ο οποίος είπαμε είναι και μορφωμένος και είναι καλύτερη γενιά από τη δικιά μου. Εντάξει. Δεν μπορείς να του πεις έλα εδώ να βοηθήσεις από τη στιγμή που δεν του έχεις αποδείξει ακόμα ότι αυτό που κάνει πρέπει να το κάνει ή μάλλον να το αφήσει και να κάνει κάτι άλλο για το καλύτερο μέλλον το δικό του, των παιδιών του κτλ. Πρέπει δηλαδή να του δείξετε και σε κάποια από τα σημεία ότι όντως μπορεί να το διορθώσει και να ζήσει μια καλύτερη ζωή. Αν δεν το αποδείξετε αυτό, μην πρέπει να τους νέους να σας βοηθήσουν έτσι, ρε παιδιά. Κοιτάξτε, καταλαβαίνω τι λέτε, αλλά αν έχετε παρακολουθήσει τις εκπομπές μου, εγώ αυτή τη στιγμή δεν κάνω κριτική του συστήματος, εγώ κάνω προτάσεις του συστήματος. Οπότε, αν αυτές οι προτάσεις ο νέος τις βρίσκει λογικές και αν κρίνει ότι οι άνθρωποι που εκφράζουν αυτές τις προτάσεις δεν μολύνονται από παρελθόντα σκάνδαλα και από ατασταλίες, τότε έρχεται να δοκιμάσει, να δει αν μπορούμε να τις κάνουμε μαζί, να γίνουν δικές τους και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Τι πρέπει να κάνουμε για να πιστεί, δηλαδή, δεν κατάλαβα. Αυτό δεν μπορώ να το πω. Εγώ, εσύ είστε ψυχίατρος, δεν ξέρω. Όχι, εγώ νομίζω χρειάζεται λίγο τόλμη και αποφασιστικότητα. Και μέχρι τώρα έχω πάρει και θετικά μηνύματα ανθρώπων. Δεν φτάνει μόνο αυτό. Τέλος πάντων. Σας ευχαριστούμε πολύ που καλέσατε. Και εγώ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλό βράδυ. Ευχαριστούμε και το φίλο μας από την Αγγλία. Σήμερα πήρε η Γερμανία, πήρε η Αγγλία. Η Ελλάδα απουσιάζει. Φαίνεται τρέχει για τον κορονοϊό να κάνει τεστ. Ποιος ξέρει. Λοιπόν, φτάνουμε αισίως παρατέταρτο. Αν δεν έχετε διάθεση κι εσείς να μιλήσετε από οποιαδήποτε χώρα, Αμερική, Κίνα, Τζιμπάμπουε, Αφγανιστάν, Σιβηρία, καλοδεχόμενοι. Διαφορετικά κλείνουμε. Σας χαιρετούμε. Και ευχόμαστε τα καλύτερα. Καλά μπάνια, καλές διακοπές και όλα τα καλά. Και ετοιμαστείτε για τα δύσκολα που έρχονται από το φθινόπωρο. Λοιπόν, θα μετρήσω αντίστροφα από το 10 μέχρι το 9, έτσι. Και μετά κλείνουμε. Να βάλεις τα νούμερα να μετράνε ανάποδα. Και θα κάνουμε ένα παιχνίδι, πώς κάνουν στα τηλεπαιχνίδια. Θα βάλεις τα νούμερα και αν δεν πέσει τηλέφωνο εντωμεταξύ θα κλείσει η εκπομπή. Έτσι. Λοιπόν, πέρασε ο χρόνος, φίλοι μου. Δεν έχετε διάθεση να καλέσετε, εντάξει, το κατανοώ. Όπως λέει και ο κύριος φίλος μας από την Αγγλία, έχω πλήρη κατανόηση, αλλά δεν μπορώ να δικαιολογήσω την αδράνεια, το φόβο. Αν θέλουμε να βρούμε δικαιολογίες, βρίσκουμε ένα σωρό. Ο άνθρωπος που θέλει να βοηθήσει να φτιάξει τη μοίρα του, έχει και αυτός μια υπευθυνότητα, κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Ο Παναγούλης έγραφε ποίηση με το αίμα του μέσα στη φυλακή. Αν θέλουμε να βρούμε δικαιολογίες, βρίσκουμε. Δεν λέω ότι οι συνθήκες είναι εύκολες. Σαφώς οι νέοι έχουν πολλούς περισπασμούς, έχουν πολλές αγωνίες για το μέλλον τους, έχουν πολλές δυσκολίες, αλλά το να προσφέρουν και κάτι σε ένα ιδανικό, να δουλέψουν εθελοντικά, είναι αυτό που αναβαθμίζει τη ζωή τους, τους χαρίζει ένα όραμα, μια αισιοδοξία και τους κάνει πιο δυνατούς να ανταπεξέλθουν στις καθημερινές δυσκολίες. Με αυτό θέλω να σας χαιρετήσω, φίλοι μου, να είστε όλοι καλά, να προσέχετε, να μην φοβάστε και να μην παίρνετε στα σοβαρά όλα αυτά τις ανοησίες που σας βομβαρδίζουν. Μέχρι τότε, στο επανειδήν. Γεια σας.